Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε μια συνέντευξη με τη Βάσο. Η Βάσο είναι ένας άνθρωπος που ταξιδεύει τον κόσμο μόνιμα, παιδιά. Είναι 29 ετών από τη Θεσσαλονίκη, αλλά ήδη έχει γυρίσει σε πάρα πολλές χώρες και θα μας πει τα κόλπα της, του πώς καταφέρνει να ξοδεύει ελάχιστα χρήματα. Κάποιες φορές δουλεύει, κάποιες φορές βρίσκει άλλες λύσεις. Θα μας τα πει όλα τώρα. Βρίσκεται στο Κανκούν του Μεξικό, ενώ εμείς βρισκόμαστε στην παραλία του Ρεκρέου στο Ρίο Τζανέιρο. Φύγαμε! Γεια σου, Βάσο, τι κάνεις? Γεια, καλά εσείς? Πολύ καλά. Εσύ βρίσκεσαι στο Κανκούν τώρα, ενώ εμείς στο Ρίο, σωστά? Ναι, ακριβώς έτσι. Για πες μας λίγο, πόσο καιρό είσαι στο Κανκούν? Λοιπόν, Κανκούν είμαι τώρα περίπου 2 εβδομάδες. Βέβαια, αύριο θα φύγω από Κανκούν. Πηγαίνω Πλάγια Del Carmen και Τουλούμ, είναι πολύ κοντά από εδώ. Οπότε θα μείνω λίγο καιρό εκεί πέρα. Αλλά τώρα ναι, 2 εβδομάδες είμαι εδώ. Είδα πήγες και Τουλούμ. Τουλούμ δεν πήγα στην πόλη, αλλά πήγα σε περιοχές έτσι τουριστικές κοντά στην Τουλούμ. Θεωρείται δηλαδή Τουλούμ, αλλά δεν είναι η πόλη. Οπότε δεν είδα ακόμα Τουλούμ. Θα πάω τώρα μέσα στις μέρες. Άρα Μεξικό. Κάνεις έτσι ένα γύρο το Μεξικό. Ναι, θα το γυρίσω όλο. Σου αρέσει? Μ' αρέσει, ναι, γενικά μ' αρέσει πολύ. Δεν ξέρω, μ' αρέσει το όλο κλίμα, γιατί μου φαίνονται όλοι πολύ ταξιδιάριδες. Δεν ξέρω, έτσι το όλο κλίμα μ' αρέσει. Αλλά εγώ ξέρω ότι δεν είναι το πρώτο σου ταξίδι στο Μεξικό. Έχεις κάνει και άλλα ταξίδια. Όχι. Καταρχάς είσαι από Θεσσαλονίκη. Ναι, από Θεσσαλονίκη. Βάσο, θύμισε μας, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 29. Σούπερ, και πόσα χρόνια ταξιδεύεις τώρα? Τα τελευταία 2 χρόνια, 2,5, κάπου εκεί. Νομίζω ότι το πρώτο σου μεγάλο ταξίδι ήταν όταν είχαμε βρεθεί κιόλας στη Βραζιλία. Ή λίγο πιο πριν. Ήταν, Είχες πάει Αργεντινή. ναι, ουσιαστικά είχε ξεκινήσει από Αργεντινή και είχε καταλήξει Βραζιλία. Ναι. Είχες περάσει και από άλλες χώρες όμως, έτσι? Μετά πήγες στις άλλες χώρες. Ναι. Βασικά είχα ξεκινήσει Αργεντινή και μετά πήγα Ουρουάη και Βραζιλία. Και μετά σε εκείνο το σημείο είχα γυρίσει Ελλάδα και μετά συνέχισα. Και μήπως άρχισε έτσι ένα πάθος για τα ταξίδια μετά από όλο αυτό. Και Ναι, ξέρω ότι βρήκες μετά δουλειά στο Ισερόπλαιο. μπήκε το μικρόβιο μετά γιατί δεν σταματάει. Λοιπόν, θέλουμε να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Βρισκόσουν στη Θεσσαλονίκη, γεννήθηκες και μεγάλωσες στη Θεσσαλονίκη και σε κάποια φάση φαντάζομαι κάτι έγινε, ένα τσακ, κάπως προέκυψε να βρεθείς πού, στη Λατινική Αμερική? Λοιπόν, να το πάρουμε λίγο πιο από την αρχή. Αχα. Οπότε, εγώ ήμουν στη Θεσσαλονίκη. Μετά σε κάποιο σημείο είχα μετακομίσει Αθήνα για περίπου 1 χρόνο. Οπότε έμενα Αθήνα, δούλευα εκεί. Σε σχολές χορού, με πανιά, ακροβατικά, τα γνωστά μου. Και μετά για σεζόν πήγα να δουλέψω στην Κρήτη. Μόνο για καλοκαίρι, επειδή οι σχολές κλείνουνε, οπότε λέω ας πάω Κρήτη. Οπότε, Σε τι δουλειά? έκανα σαν entertainment, έκανα show με πανιά, αλλά ήμουνα σε ένα ξενοδοχείο στο οποίο ήμουνα και σαν animation, ας πούμε. Δηλαδή? Ψυχαγωγός. Ψυχαγωγός, ναι. Δηλαδή μπορεί να έχουμε, ας πούμε, παρτάκια και τέτοια, να είμαι εγώ εκεί, να κάνω χορογραφίες, τέτοια πράγματα. Πούσκωνες μπαλόνια και τα έκανες σαν κανείς και τα έδινες στα παιδάκια? Όχι, όχι. Ήμουνα ψυχαγωγός ενηλίκων, όχι για παιδάκια, οπότε κάναμε τύπου ομαδικές χορογραφίες και τέτοια πράγματα. Ή μπορεί να έκανα κάποια αθλήματα. Έκανα, δηλαδή, διοργάνωνα το beach volley του ξενοδοχείου, το water polo, οπότε μάζευα ομάδες, πηγαίναμε, παίζαμε, όλα αυτά. Ήμουν υπεύθυνη για τη διασκέδαση και ψυχαγωγός. Δηλαδή, Ναι, ακριβώς. οργάνωνες δραστηριότητες, τι θα χορέψετε, τι θα κάνετε. Μπράβο, ναι, Αργότερα. ναι. Αυτά όλα στην Κρήτη τώρα μιλάμε. Ήσουν στην Κρήτη, Ναι. σεζόν. Ήμουνα μετά? στην Κρήτη σε σεζόν. Μετά, εκεί στην Κρήτη, ουσιαστικά γνώρισα ένα παιδί. Ναι. Από πού? Οπότε, αυτός δούλευε και αυτός στο ξενοδοχείο που ήμουνα εγώ. Τώρα μπαίνουμε σε προσωπικά θέματα, τα λέω. Άμα θέλεις τα λες, άμα δεν θέλεις δεν τα λες. Δεν έχω πρόβλημα, γιατί ήταν ο βασικός λόγος που ξεκίνησα το να ταξιδεύω. Δεν είναι ότι μία μέρα είπα «Α, σήμερα κλείνω ειστήριο για Αργεντινή και φεύγω». Ήταν ο βασικός λόγος που ξεκίνησα το ταξίδι. Άρα γνώρισες Αργεντινό. Ήταν Αργεντίνιο στην Κρήτη. Ήταν μισός Αργεντίνος, μισός Γάλλος και δούλευε στο ίδιο ξενοδοχείο με μένα. Οπότε, τέλος πάντων, ήμασταν μαζί, όλα καλά. Μετά, εγώ τελείωσα το συμβόλαιό μου, γύρισα Αθήνα.
Αλλά συνεχίσαμε να είμαστε μαζί. Όταν αυτός τελείωσε, ήρθε και αυτός Αθήνα. Μετά πήγαμε μαζί, ταξιδέψαμε Ευρώπη, πήγα και εγώ Γαλλία κτλ. Και τέλος πάντων, μετά φτάσαμε σε ένα σημείο που αυτός ήταν να φύγει η Αργεντινή, γιατί ήταν να πάει εκεί για ένα εξάμηνο τότε με πανεπιστήμιο και τέτοια. Οπότε μου λέει, έλα. Εγώ εντάξει, ένα τσάκι ήθελα, δηλαδή δεν είναι ότι... Ξέρεις τι, γιατί κάποιοι το λένε ότι έκανες όλο αυτό για αυτόν και πήγες μέχρι εκεί για αυτόν. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί για μένα ήταν η αφορμή το να ξεκινήσω κάτι που ήθελα χρόνια, απλά δεν μπορούσα, δεν ήξερα πώς γίνεται. Μου ήταν κάτι εντελώς άγνωστο. Ακριβώς αυτό, ναι. Οπότε εκεί που ήμουν στην Αθήνα, πουλάω όλα μου τα έπιπλα, αφήνω τη δουλειά μου. Νίκιαζα σπίτι. Νίκιαζα σπίτι Αθήνα, ναι. Και το είχα φτιάξει και πολύ πρόσφατα, έτσι, καινούργια έπιπλα, τα πάντα. Άρα δεν έμενες στην οικογένειά σου, είχες νοικιάσει δικό σου σπίτι, είχες αγοράσει τα έπιπλα. Όχι. Και μετά με το που τα αγόρασες, τα πούλησες κιόλας και έφυγες Αργεντινή. Κατάλαβα καλά. Ναι, περίπου ένα χρόνο έμεινα Αθήνα. Το 2020, το 19, πότε ήταν αυτό? 22. Αυτό ήταν το 20. Τώρα τι έχουμε, 24. Αχ, τώρα δεν θυμάμαι τις ημερομηνίες, ίσως ήταν το 20. Εμείς ήμασταν στο Ρίο. Μπράβο, ωραία. Εμείς ζούσαμε εδώ στο Ρίο το 20 με 22 και σε κάποια φάση μας ήρθες κάπου γύρω στο 21, νομίζω. Ναι, οπότε ναι, κάπου το 21 ήτανε. Δηλαδή, εγώ είχα κλείσει εισιτήρια για Αργεντινή 1 Ιανουαρίου 2021. Γιατί τώρα θα μου πεις, ήταν τα πιο φθηνά που είχα βρει. Πόσο? Γιατί, πόσο, τώρα δεν θυμάμαι. Κάνα βασικά. Μία του μηνός, 1 Ιανουαρίου. Είναι και συμβολικό. Ναι. Οπότε, εντάξει, εγώ πριν κλείσω τα εισιτήρια, γενικά δεν είχα λεφτά. Δεν είναι ότι είχα κρατημένα για περίπτωση ανάγκης και ήμουνα έτοιμη. Τίποτα. Ένα μήνα πριν φύγω για Αργεντινή, ξενοικιάζω το σπίτι, λέω την κολλητή μου, έρχομαι να μείνω σε σένα για ένα μήνα, ώστε να κρατήσω αυτό το 400 από το νίκιο, για να έχω λεφτά, γιατί φεύγω Αργεντινή. Ναι. Εντάξει, με δέχτηκε η κολλητή μου, η Έλενα. Πήγα ένα μήνα στο σπίτι της. Βασικά, στο σπίτι της πήγα, ναι, που έμενα με την αδερφή της κιόλας. Οπότε ήμασταν εκεί, εγώ, η αδερφή της, το αγόρι της αδερφής της. Οπότε, εντάξει, ναι, για ένα μήνα έμεινα εκεί. Ταυτόχρονα αυτόν τον μήνα έκανα και πολλές δουλειές μαζί, δουλειές που δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, γιατί ήθελα να μαζέψω λεφτά, γιατί για μένα ήταν κάτι τελείως άγνωστο. Δεν ήξερα που πάω, δεν ήξερα τι γίνεται. Τέλος πάντων, τώρα εδώ, δεν ξέρω, θα σοκαριστείτε λίγο. Πριν φύγω για Αργεντινή, τώρα κάπου στη μία εβδομάδα, ήταν εγώ να μείνω στο σπίτι του. Αυτός έμενε με τη γιαγιά του. Η γιαγιά του μένει η Αργεντινή. Εκεί την τελευταία εβδομάδα μου λέει: δεν γίνεται να μείνει στο σπίτι της γιαγιάς μου. Λέω: γιατί, λέω, τι φάση, ξέρω εγώ. Μου λέει, τέλος πάντων, η γιαγιά ήταν έτσι λίγο περίεργη, το ένα τ' άλλο. Αυτός το είχε πολύ αυτονόητο ότι εγώ θα μείνω εκεί και δεν της το είχε πει. Και μετά που της το είπε, η γιαγιά σου λέει τώρα. Συγγνώμη, μία εβδομάδα πριν φτάσει στην Αργεντινή, σου ξεφούρνησε ότι δεν μπορεί να σε φιλοξενήσει. Ναι. Εντάξει, εγώ λέω, οκ, δεν πειράζει, θα μείνω σε hostel. Εσύ δηλαδή έχεις κάνει δουλειές από εδώ από εκεί, έχεις πουλήσει όλα στα έπιπλα, έχεις μείνει στην κολλητή σου για να κρατήσεις τα τελευταία 400 ευρώ και να αγοράσεις τα εισιτήρια. Και τώρα είσαι έτοιμη να πας Αργεντινή και ακούς ότι εγώ δεν μπορώ να σε φιλοξενήσω. Πώς ένιωσες? Ναι. Δηλαδή ένιωσες ότι γκρεμίστηκε ο κόσμος σου ή το πήρες χαλαρά και λες εγώ θα πάω ούτως ή άλλως? Εγώ ήμουν λίγο σε φάση τι ακούω τώρα, γιατί ήμουν πολύ πρωτάρα σε εισαγωγικά, οπότε εντάξει, λέω τώρα τι μου λέει. Από την άλλη όμως θα σου πω ότι το είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου, γιατί ήξερα ότι δεν της το έχει πει ακόμα και λέω καλά, γιατί δεν της το λες? Δηλαδή του είχα πει πολλές φορές ότι θα πρέπει να το ξέρει η γυναίκα, άσχετα αν αυτός το είχε σαν δεδομένο. Οπότε δεν έπεσα από τα σύννεφα, γιατί το είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Και γενικά, εντάξει, είμαι άτομο που είμαι προετοιμασμένη για όλα. Δεν είναι ότι δεν θα βρω λύση για οτιδήποτε συμβαίνει. Οπότε λέω, εντάξει, δεν με νοιάζει. Θα πάω, ξέρω εγώ, σε hostel, θα πάω οπουδήποτε. Εντάξει. Θα βρω δηλαδή τι. Δεν είσαι προετοιμασμένη για όλα. Απλά έχεις τρομερή αυτοπεποίθηση. Δηλαδή, λες, ό,τι και να μου συμβεί,
Εγώ θα τα Πολύ καταφέρω ωραία. πάλι. Έτσι. Δηλαδή, Κάπως έτσι. η Ναι, ναι, οργάνωση ναι. μπορεί να μην υπάρχει, αλλά έρχεται στην πορεία. Και για πες μας, στην Ναι. προκειμένη περίπτωση τι έκανες τελικά? Λοιπόν, τελικά λέω εντάξει, δεν πειράζει. Θα μείνω σε hostel. Δεν είναι η πρώτη φορά που μένω σε hostel, οπότε τέλεια. Λοιπόν, αλλά δεν ήταν αυτό το σοκαριστικό που σας είπα. Το σοκαριστικό είναι ότι λίγες μέρες πριν φύγω, τώρα δηλαδή θα σας πω 2 μέρες πριν φύγω, 3 μέρες, δεν θυμάμαι, χωρίζουμε. Α, Αμάν. Λοιπόν, γιατί όμως χωρίζουμε? Γιατί αυτός έπαθε ένα λίγο σοκ. Σου λέει τώρα αυτή πούλησε έπιπλα. Κάνει πόσες δουλειές για να έρθει εδώ. Έρχεται μέχρι Αργεντινή για μένα. Κάνει το ένα, κάνει το άλλο. Τι θέλει, θέλει να έρθει να με παντρευτεί. Ναι. Δηλαδή αυτός σαν άντρας έπαθε λίγο ένα σοκ. ναι, έτσι. Πού να ξέρει όμως ότι η Βάσο είναι τρελή. Σου λέει, καλά, είδα και στις ειδήσεις τι γίνεται στην Ελλάδα. Αυτή έρχεται εδώ να μας πάρει την Αργεντινή υπηκότητα να κάτσει εδώ να βολευτεί. Επειδή είναι πολύ οργανωμένο κράτος και πολύ πλούσιο κράτος. Εμένα με το που μου το είπε, λέω αλήθεια τώρα. Δηλαδή, πού να του έλεγα ότι αυτός είναι η αφορμή, ας πούμε, για να πάω. Δηλαδή, ούτε καν, ρε παιδί. Αυτό το ήξερε. Γι' αυτό Πάντα. τρόμαξε. Το έβαλε Ναι. στα πόδια. Νόμιζε ότι Ναι. σου βαρέτει σχέση και είπε να την κάνει με ελαφρά Γιατί κουτάκια. αυτό, του λέω ρε εσύ να σου πω κάτι, λέω, μην το βλέπεις έτσι, εγώ λέω θα έρθω, θα κάτσω 1-2 μήνες, λέω πόσο θέλουμε, λέω και πόσο θα περάσουμε ωραία και θα γυρίσω, λέω μην αγχώνεσαι, λέω, δεν έρχομαι ούτε να σε παντρευτώ, ούτε θέλω να μείνω στην Αργεντινή, ούτε τίποτα. Πραγματικά εγώ το είχα στο μυαλό μου έτσι, ότι θα πάω 1-2-3 μήνες να μείνω εκεί, να ταξιδέψουμε κτλ. Και μετά γυρνάω Ελλάδα και κάνω τι είναι να κάνω. Δηλαδή στο μυαλό μου έτσι το είχα. Απλά δεν είχα κλείσει εισιτήριο επιστροφής, γιατί δεν ήξερα αν θα θέλω να μείνω 1 μήνα ή 3 μήνες. Ναι. Ναι. Βέβαια χρειάζεται Οπότε- να μπει στη χώρα επιστροφής. Χρειάζεται, όντως, γιατί εμάς μας ζήτησαν όταν α. μπήκαμε στην Αργεντινή. Μπερδεύομαι. Με Με άλλη την χώρα. Κολομβία ίσως μπερδεύτηκες. Ναι, Την μα- Αργεντινή Ξέρεις τι, μας δεν μας ζήτησαν. Νομίζω ότι όταν σου λέει τα χαρτιά που χρειάζεται, σου λέει ότι χρειάζεται εισιτήριο εξόδου. Εγώ είχα κλείσει ένα εικονικό, ας πούμε, που ήταν με λεωφορείο στην Ουρουάη, κάτι τέτοιο. Ναι. Βέβαια δεν μου το ζητήσανε ποτέ. Μμμ. Και εμείς το ίδιο κάναμε. Κάναμε και εμείς το Ναι. ίδιο και δεν μας το ζήτησαν. Και εμάς. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, λοιπόν, Οπότε- άρα πήγες. Έφτασες. Τα κατάφερες. Έτσι. Ναι, σε εκείνο το σημείο βασικά που μου λέει αυτός χωρίζουμε, εγώ είμαι σε φάση τώρα θα πάω στην άλλη άκρη του κόσμου, τι θα κάνω. Δηλαδή, εκείνο είναι το σημείο που εγώ έπεσα από τα σύννεφα, Παρόλα το οποίο αυτά, έτσι μου όμως- πήρε 2 μέρες να το επεξεργαστώ. Παρόλα Παρ' όλα αυτά όμως, ναι, μου πήρε 2 μέρες να το επεξεργαστώ και μετά λέω, δεν με νοιάζει, Ναι. τα κλειστά, τα έχω τα ειστήρια, πάω, να το ζήσω μόνη μου, να ταξιδέψω και όπως πάει. Οπότε εκείνη εκεί θα- ήταν η δύσκολη απόφαση, ας πούμε. Ναι, Εκεί θα κόλλανε οι περισσότεροι, πιστεύω, με το που τους έλεγε εννοείται. ο άλλος ο φίλος τους, η σχέση τους, ότι εγώ, ξέρεις, δεν μπορώ να σε φιλοξενήσω, δεν μπορώ καν να σε πάρω μαζί μου για βόλτες, για tour κτλ. Οι περισσότεροι θα έλεγαν, εγώ τα παρατάω. Εντάξει, κρίμα, τα ειστήρια, Ακριβώς, και ναι. αυτό ήταν. Αλλά όχι, θέλω να ακούσω και τη συνέχεια τώρα, γιατί γίνεται όλο και πιο ενδιαφέρον. Τι κάνει και η συνέχεια. Λοιπόν, φτάνω Αργεντινή τέλος πάντων. Εγώ έχω στο μυαλό μου ότι, OK, πάω μένω σε ένα hostel και βλέπω τι κάνω. Και τελικά αυτός, εντάξει, ήταν πολύ καλός, ας πούμε. Ήρθε, μου έκανε έκπληξη στο αεροδρόμιο, μου έδωσε γενικά τα βασικά που χρειάζομαι λίγο για να μείνω στην Αργεντινή, τύπου αριθμό τηλεφώνου, κάποια αργεντινίκα πέσος, ξέρω εγώ να μου δώσει πληροφορίες για λεωφορεία, το ένα τ' άλλο. Οπότε ήταν έτσι βοηθητικός και κατατοπιστικός. Τέλος πάντων, ήταν πολυλογό. Εγώ έμενα σε hostel. Παρ' όλα αυτά, ήταν σαν να είμαστε μαζί τελικά. Και ξεκινήσαμε να ταξιδεύουμε σε όλη την Αργεντινή. Κάναμε ένα γύρο της Αργεντινής, περίπου 1 μήνα. Περάσαμε τέλεια. Αλλά μετά είπαμε, OK, εγώ μένω εδώ για το πανεπιστήμιο. Του λέω, εγώ δεν μένω εδώ, παρόλο που τότε ήθελε να μείνω, θέλω να σας πω. Ήθελε να μείνεις. Ναι, δηλαδή μετά άλλαξε το όλο Ναι, πράγμα. μετά άρχισε Εγώ να του λέω, περνάει όχι, καλά. λέω, δεν μένω, λέω, δεν μπορεί να είμαι μία έτσι, μία γιουβέτσι, φεύγω. Ναι. Πήγατε και στην Παταγωνία, θυμάμαι. Ναι, πήγαμε. Πήγαμε Παταγωνία, Laguna de los Ουσουάια. Ναι, παντού. Πήγαμε πραγματικά παντού. Σούπερ. Σε όλα τα μέρη που πήγατε κι εσείς, τα Άρα, είδα όλα. μετά από 1 μήνα, δηλαδή, κάνατε τη γύρα σας εκεί στην Αργεντινή, στη συνέχεια πήγατε σε άλλη χώρα. Όχι. Αυτός έμεινε εκεί πέρα για το πανεπιστήμιό του και εγώ ήμουνα σε φάση, OK, τώρα να γυρίσω Ελλάδα.
είμαι που είμαι εδώ, γιατί να μην ξεκινήσω να ταξιδεύω μόνη μου. Οπότε ήταν η πρώτη φορά που πήρα απόφαση να ξεκινήσω να ταξιδεύω μόνη μου και πήγα στην Ουρουάη με πλοίο. Γενικά είχα ακούσει και πολλά παιδιά που μου λέγανε ότι είναι πολύ εύκολο από Buenos Aires να πας με το πλοίο στην Ουρουάη, οπότε ξεκίνησα έτσι το πρώτο μου ταξίδι solo. Λοιπόν, επανερχόμαστε μετά από ένα σύντομο διάλειμμα, γιατί έπρεπε να μετακινήσουμε το τραπεζάκι μας, γιατί οι διπλανοί ήρθαν με ηχείο στην παραλία, όπως συνηθίζεται εδώ στην Βραζιλία και στο Ρίο. Και είχαμε μείνει στο ότι ήσουν με τον φίλο σου, γυρίσατε την Αργεντινή για 1 μήνα περίπου και στη συνέχεια έφυγες στην Ουρουγουάη με το πλοίο. Μπράβο, ναι. Άρα, πόσο καιρό έμεινες? Λοιπόν, Ουρουάη έμεινα περίπου, πόσο έμεινα. Ξεκίνησα βασικά, έτσι, είχα φτάσει κολονία, νομίζω λεγόταν έτσι, ένα μικρό χωριό, έμεινα εκεί μερικές μέρες και μετά πήγα προς Μοντεβιδέο, πρωτεύουσα και σε κάποια άλλα έτσι πιο μικρά χωριά, παύλα πόλεις. Έμεινα συνολικά 1,5 μήνα νομίζω. Γενικά μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Πιο πολύ μου είχε αρέσει βασικά ο κόσμος στο hostel που έμενα. Στο hostel που έμενα ήμουνα εθελόντρια, οπότε έμενα δωρεάν. Γιατί γενικά στην Ουρουάη είναι πάρα πολύ ακριβά. Εγώ είχα σοκαριστεί με τις τιμές και ενώ ήθελα να μείνω παραπάνω, δεν μπορούσα, γιατί όπως σας είπα δεν είχα χρήματα. Οπότε μετά από 1,5 μήνα λέω εντάξει, φεύγω, ας πάω Βραζιλία. Προηγουμένως δηλαδή στην Αργεντινή εσύ τα έβγαζες πέρα με τα χρήματα που είχες μαζέψει εκείνο το μήνα που έκανες πολλές δουλειές κλπ. Ναι, στην Αργεντινή το είχα κάνει έτσι, γιατί πρώτον όταν ταξιδεύαμε με τον φίλο μου, μέναμε είτε στη σκηνή, είτε σε κάποιο hostel. Τα hostel όμως στην Αργεντινή είναι τόσο φθηνά, δηλαδή με 4-5 ευρώ είχε hostel. Ναι. Υπήρχαν και φορές που κλείναμε και δωμάτιο και τέτοια, αλλά το κάναμε κάπως εναλλάξ, ώστε να μην ξοδεύουμε πολλά λεφτά. Ας πούμε 5 ευρώ τη μέρα, αν έκλεινες κάθε μέρα σε hostel, αυτό θα ήταν 50 στο δεκαήμερο, άρα 150 το μήνα, αν έκλεινες κάθε μέρα. Εσύ δηλαδή έκλεινες τις μισές μέρες, δηλαδή ένα 75 το μήνα να σου βγήκε αυτό περίπου. Ναι, τίποτα. Στην Αργεντινή, παιδιά, είχα ξοδέψει πάρα πολύ λίγα λεφτά και τρώγαμε και ό,τι θέλαμε, κάναμε ό,τι θέλαμε. Αλλά εντάξει, νομίζω η διαμονή είναι το πιο σημαντικό γενικότερα, δηλαδή αυτό που σου ξοδεύει τα περισσότερα λεφτά. Και το φαΐ το βράδυ εμένα μου φάνηκε λίγο ακριβό στην Αργεντινή. Ναι. Το μεσημέρι βρίσκαμε σε μπουφέδες, κάποιες φορές και με 2 ευρώ και λίγο λιγότερο και βάζαμε ποικιλία. Αλλά το βράδυ δεν βρίσκαμε αυτούς τους μπουφέδες και μας έβγαινε Πιο ακριβά. 1 δεκάρι το άτομο περίπου, ας πούμε, με ποτά και τέτοια. Εσείς τρώγατε και μαγειρεύατε και κάπου εκεί στο hostel, ας πούμε, τι κάνατε? Κοίτα, στο hostel, ναι. Όταν μέναμε στη σκηνή, όχι. Αλλά εντάξει, νομίζω έχει να κάνει και με το που είσαι. Δηλαδή, είναι τόσο τεράστια η Αργεντινή που οι τιμές αλλάζουν πάρα πολύ από μέρος σε μέρος. Στην Παταγωνία, ας πούμε, είναι πιο ακριβά. Στην Παταγωνία είναι πιο ακριβά. Στην Παταγωνία είναι επίπεδο Βόρειας Ευρώπης οι τιμές, ας πούμε, σε πολλά πράγματα. Ναι. Είναι το πιο ακριβό μέρος που έχουμε επισκεφτεί στη Λατινική Αμερική εμείς μέχρι στιγμής, η Παταγωνία. Ναι. Η Ουρουάη δεν έχουμε πάει ακόμα. Ναι, δεν ξέρω. Νομίζω η Ουρουάη μου είχε φανεί πιο ακριβά. Δηλαδή, η Ουρουάη ήταν οι τιμές Αμερικής. Κατάλαβα. Για λίγο θα πάμε, μου φαίνεται, εμείς στην Ουρουάη. Και δεν μου λες, ωραία, άρα 1 μήνα στην Αργεντινή τα κατάφερες μια χαρά εκεί με τα hostel, με τις σκηνές κλπ. Στην Ουρουάη πάλι με hostel, αλλά πιο ακριβά. Αλλά εκεί το αντάλλαγμα και τη δουλειά σου. Κάνει εθελοντισμό. Ναι, οπότε αντάλλαζα διαμονή με δουλειά. Η δουλειά ήταν περίπου 24 ώρες την εβδομάδα. Δηλαδή 3 φορές την εβδομάδα, 3-8 ώρα, κάτι τέτοιο. Με 3-8 ώρα εξασφάλιζες 7 διανυκτερεύσεις δηλαδή. Ναι. Για να ρωτήσω εγώ κάτι τώρα για αυτούς που μας παρακολουθούν. Πας εσύ στο hostel και λες «Γεια σας, είμαι η Βάσο και θέλω να δουλέψω ως αντάλλαγμα». Πώς το κάνεις αυτό, δηλαδή, πώς κάνεις αυτή τη Γενικά συμφωνία? υπάρχουν 2 τρόποι να το κάνεις αυτό. Εγώ αυτό που κάνω είναι στην αρχή είτε θα στείλω στο Instagram, στη σελίδα να δω άμα δέχονται εθελοντές, γιατί κάποια hostel δέχονται, κάποια άλλα δεν δέχονται. Αν δεν μου απαντήσουν, πάω από εκεί και ναι, ακριβώς αυτό. Μιλάω με κάποιον υπεύθυνο και λέω «Γεια σας, ψάχνω να κάνω εθελοντισμό, ξέρω εγώ, για να μείνω δωρεάν. Δέχεστε άτομα?» Οπότε σου λένε ναι ή όχι. Ένας άλλος τρόπος πιο επίσημος είναι μέσω εφαρμογής, το World Packers, στο οποίο έχει όλα τα εθελοντικά προγράμματα που υπάρχουν, όχι μόνο για hostel, για φάρμες, για μαγαζιά, για σπίτια, οτιδήποτε. Οπότε οποιοσδήποτε θέλει εθελοντή μπαίνει εκεί και ανεβάζει ένα post που λέει «Ψάχνω εθελοντή για να με βοηθήσει στη ρεσεψιόν του hostel μου, ας πούμε, 24 ώρες τη βδομάδα ή 30 ώρες τη βδομάδα, δίνω ένα γεύμα, δίνω διαμονή».
Και υπάρχουν πάρα πολλά σε όλα τα μέρη του κόσμου, ακόμα και σε φάρμες, δηλαδή άτομα που ζητάνε βοήθεια με τις δουλειές εκεί, ακόμα και οι οικογένειες σε σπίτι, μπορεί να σου λένε θα σε φιλοξενήσω για να με βοηθήσεις μία εβδομάδα να βάψω το σπίτι, δηλαδή έχει πάρα πολλά προγράμματα. Έχει βέβαια μία συνδρομή κάπου στα 50 € το μήνα, κάτι τέτοιο. Εγώ όμως δεν το έχω αυτό, δηλαδή δεν το έχω κάνει ακόμα γιατί δεν μου έχει χρειαστεί ακόμα. Μέχρι τώρα αυτό που κάνω είναι πόρτα-πόρτα, traditional. Επιτυχημένο όμως αυτό πόρτα-πόρτα. Δηλαδή βρίσκεις Ναι. hostel να δουλέψεις και να... ως αντάλλαγμα να Ναι, τη διαμονή σου. βρίσκω. Και κάποια άλλα δίνουν Ναι. και σύντηση, νομίζω, κάποια hostel. Δεν ξέρω αν έχεις πετύχει. Υπάρχουν κάποια, τα περισσότερα μπορεί να έχουν πρωινό συνήθως και κάποια πιο σπάνια βραδινό. Ωραία. Άρα μένεις εσύ στην Ουρουγουάη, γυρνάς λίγο εκεί στην Ουρουγουάη, η οποία σου φαίνεται ακριβή, και μετά λες που θα πάω, Βραζιλία. Έτσι Και είναι. μετά αυτό λέω πώς συνεχίζει ο χάρτης, οκ, φύγαμε Βραζιλία. Εκεί είναι που κιόλας νομίζω συνομιλήσαμε. Έτσι. Ναι. Δηλαδή ναι, δεν είχες γυρίσει πρώτα Ελλάδα, είχες πάει, είχες μείνει εκεί και τώρα Μπράβο, ναι. πήγαμε και από κοντά. Γιατί... 1 μήνα Αργεντινή και 1,5 Ουρουγουάη. Έτσι, μέχρι τώρα. Καλά, και Αργεντινή 1,5 πρέπει να ήταν βασικά. Άρα έχεις μείνει 2,5-3 μήνες συνολικά. Δηλαδή ήμουνα περίπου στους 3 μήνες τώρα. Ναι, ήμουνα στους 3 μήνες. Το αστείο είναι ότι εγώ τη Βάσο δεν τη γνώριζα στη Θεσσαλονίκη. Την είχα ακουστά από ότι κάνει πανιά. Μάλιστα γνωρίζω την ξαδέρφη της Βάσος. Δηλαδή την ήξερα πάρα πολύ καλά τη Βάσο, ακουστά δηλαδή, αλλά δεν την είχα συναντήσει. Και μόλις ακούω, βλέπω κάποια stories, κάτι τέτοιο ότι θα πάει η Βραζιλία, λέω ευκαιρία μας να τη γνωρίσουμε τη Βάσο. Ναι. Καλά, εμένα η Νίκη, θέλω να πω εδώ, όχι επειδή μιλάω τώρα με την Νίκη, αλλά ήταν, εκτός από το ότι ήταν το είδωλό μου, ήταν που δεν το ξέρεις αυτό, θα σου το πω τώρα, περίμενε. Δεν ξέρω άμα το είχα πει όταν σε είχα δει από κοντά. Μία φορά, παλιά, μου είχες πει, Βάσο, σε αυτό το γυμναστήριο ζητάνε άτομο για πανιά. Θες να ξεκινήσεις να διδάσκεις? Και εγώ είχα ξεκινήσει να διδάσκω σε εκείνο το γυμναστήριο εξαιτίας σου και ήταν η πρώτη φορά που είχα ξεκινήσει να διδάσκω στη ζωή μου. Οπότε είσαι πολύ καθοριστικό άτομο για την καριέρα μου, θέλω να σου πω. Δεν το θυμόμουν ότι σου είχα πει κάτι τέτοιο. Δηλαδή είχαμε συνομιλήσει από Facebook, έτσι. Δεν θυμάμαι τώρα, Facebook, Instagram, ναι. Τι ωραία, δεν το ήξερα, χάρηκα. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Και άρα είμαστε περίπου στο τρίμηνο και έχει κλείσει το κεφάλαιο Αργεντινή, Ουρουγουάη και μπαίνουμε τώρα στην Βραζιλία από τον νότο, ανεβαίνοντας προς τα πάνω σιγά-σιγά. Ναι. Μπράβο, ναι. Μπαίνω Βραζιλία. Εν τω μεταξύ ήμουνα full στα χαμένα. Λέω τώρα πώς περνάω τα σύνορα μιας χώρας. Δεν πάω με αεροπλάνο, ήθελα να πάω με λεωφορείο. Γενικά, ό,τι πιο οικονομικό το επιλέγω. Οπότε παίρνω λεωφορείο εκεί από το τελευταίο χωριό της Ουρουγουάης και μπαίνω Βραζιλία, αλλά σου λέει ότι δεν περνάει το λεωφορείο τα σύνορα, οπότε θα πρέπει να σταματήσεις στα σύνορα με το λεωφορείο και μετά θα πάρεις το βραζιλιάνικο λεωφορείο. Οπότε ήμουν εγώ σε ένα χωριό που ήταν σύνορα και ήμουν στα χάμερα. Λέω: οκ, που είναι ο χάρτης, εδώ φαίνεται τα σύνορα. Οκ, πάμε. Εγώ περνάει τα σύνορα. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν μιλούσα και ισπανικά καθόλου τότε. Ούτε ισπανικά, ούτε πορτογαλικά, φαντάζομαι. Ούτε τίποτα. Οπότε, εντάξει, είχα ξεκινήσει να μαθαίνω ισπανικά, αλλά εντάξει, δεν μπορούσα να συνεννοηθώ. Αγγλικά και θυμάμαι εκεί που... Ναι, αγγλικά, ναι. Και θυμάμαι εκεί που περπατούσα για να περάσω τα σύνορα Βραζιλίας, βρίσκω ένα αστυνομικό και λέω: συγγνώμη, για Βραζιλία καλά πάω. Λέω: εντάξει, παιδιά, είμαι τρελή. Μου λέει: καλά πας, λέει, αλλά πρέπει, λέει, να γυρίσεις πίσω, να σου βάλουν σφραγίδα έξοδο από την Ουρουγουάη ώστε να περάσεις Βραζιλία. Λέω: αλήθεια. Ξαναγυρνάω πίσω, μετά ξαναπάω. Τέλος πάντων. Και εντάξει, πέρασα ουσιαστικά τα σύνορα, πήγα εκεί στο λεωφορείο το βραζιλιάνικο για να με πάει στην πόλη που ήταν να πάω. Στο Rio Grande do Sul, φαντάζομαι, όλα αυτά γίνανε. Ναι. Πρώτη πόλη που ήμουν ήταν το Πόρτο Αλέγκρε, που έμεινα εκεί μερικές μέρες. Και εκεί πέρα ήταν που έκανα και σεμινάρια με πανιά και τέτοια, οπότε αυτό ήταν έτσι πολύ εξτραδάκι γενικά στα ταξίδια μου, όπου μπορούσα έκανα σεμινάριο και έβγαζα κάποια χρήματα. Από γλώσσα όμως πώς, στα αγγλικά το παρέδιδες στο σεμινάριο? Στα αγγλικά, ναι. Και πάλι μέσω Instagram έβρισκες τις σχολές? Ναι, μέσω Instagram έβλεπα τις σχολές, έβρισκα, μιλούσα μαζί τους και κανονίζαμε. Γενικά, εντάξει, ψιλοπάντα έβρισκα και ένα άτομο που να μιλάει αγγλικά, οπότε
βοηθούσαν και με τη μετάφραση και οτιδήποτε χρειαζόμουν. Και γενικά ήταν πολύ χαρούμενοι το ότι ήμουν εκεί, γιατί βλέπανε ας πούμε, τη δουλειά μου, τους άρεσε, δεν είχαν να πληρώσουν κάτι για μένα, τύπου μεταφορικά ή διαμονή. Το σεμινάριο, άλλο. Οπότε ήμασταν όλοι κερδισμένοι και χαρούμενοι. Ναι. Τέλεια. Ως τώρα αυτό που κατάλαβα εγώ είναι ότι το θεμελιακό σου στοιχείο ήταν η γνώση των αγγλικών, η γνώση των πανιών που σε βοήθησε φυσικά να Πολύ βγάλεις τα έξτρα, το αντάλλαγμα της διαμονής που είχες εργαζόμενοι στα hostel και το τσαγανό του να πας να χτυπάς από Αυτό πόρτα θα σε έλεγα. πόρτα και να πηγαίνεις μόνη σου περνώντας τα σύνορα και λέγοντας εγώ θα τα καταφέρω. Σιγά, δεν με πειράζει. Εννοείται. Στόχο. Το Δηλαδή- βασικό χαρακτηριστικό τη, ούτε τα αγγλικά δεν ήταν, ούτε τα πανιά. Ήταν η τρέλα τη, εγώ πιστεύω, Ναι. τη Βάσο. Ξέρεις, Ναι. Και είναι Αυτό το είναι. μόνο που χρειάζεται στην τελική. Γιατί εμεί έχουμε γνωρίσει αρκετού ανθρώπου οι οποίοι δεν ξέρουν πανιά, δεν κάνουν σεμινάρια, αλλά βρίσκουν κάτι να κάνουν και να συνεχίσουν το ταξίδι του. Κάποιοι από αυτού θα Πάντα πουλήσουν υπάρχει νεράκια, τρόπος. Άμα έχεις όρεξη, πάντα υπάρχει τρόπος. Πραγματικά. βραχιολάκια. Κάποιοι άλλοι φτιάχνουν κοσμήματα και τα πουλάνε από εδώ και από εκεί. Αλλά το ταξίδι του δεν θα σταματήσει μέχρι να το επιλέξουν οι ίδιοι έτσι. πάμε όμως στο δικό σου ταξίδι, το οποίο είναι, έχεις μπει στην Βραζιλία, είσαι στο Rio Grande do Sul και σιγά σιγά κινείσαι προς τα πάνω, σωστά? Μμμ. Ωραία. Και έκατσες στο Rio Grande do Sul πόσο καιρό περίπου? Συνολικά στην Βραζιλία είναι πολύ. Συνολικά στη Βραζιλία έμεινα περίπου πόσο να πω, 1,5 μήνα πάλι κάπου εκεί θα πω. Στο Rio Grande do Sul έμεινα 1 εβδομάδα, μετά ανέβαινα προς τα πάνω, γιατί εντάξει δεν μου άρεσε πολύ εκεί, μου φαινόταν πολύ επικίνδυνα, δεν είχε κάτι ιδιαίτερο να δω, έκανα βέβαια φίλους και τα παιδιά από τη σχολή και αυτά. Αλλά μετά ανέβηκα προς τα πάνω, πήγα Φλωριανόπολης, το οποίο είναι ένα νησάκι, και εκεί ήταν λίγο το σημείο που άρχισα να κουράζομαι. Γιατί είμαι τώρα με το backpack μου, πολύ περπάτημα, πολύ πέρα δόθε, οπότε είναι το σημείο που λέω, τώρα θέλω λίγο να ξεκουραστώ, να κάτσω λίγο σε ένα μέρος περισσότερο καιρό, μου άρεσε γενικά και σαν νησί. Οπότε βρήκα εκεί μία κοπέλα, θέλω σε αυτό το σημείο να πω ότι υπάρχει μία εφαρμογή, το Couchsurfing, όπου υπάρχουν άτομα τα οποία είναι ίδιο στυλ με εμάς που ταξιδεύουν και στο σπίτι τους μπορούν να σε φιλοξενήσουν δωρεάν. Τώρα θα μου πεις, δεν είναι επικίνδυνο αυτό? Ναι, είναι, αλλά η εφαρμογή γενικά είναι καλά στημένη, έχει πολλά reviews από πολλά άτομα, οπότε πάντα πρέπει να προσέχεις τι και πώς. Ορίστε. Εγώ είχα couchsurfing στην Ελλάδα πριν από πολλά χρόνια και έχω φιλοξενήσει αρκετά άτομα ως host. Δηλαδή, Ναι. εγώ ήμουν οικοδέσποινα και είχα φιλοξενήσει μια φορά έναν Βέλγο, μια άλλη φορά 4 κοπέλες από, δεν θυμάμαι, κάπου από τη Σκανδιναβία, Νορβηγία, 4 Νορβηγές. Είχα Ναι. πάρα πολλά άτομα. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει Ναι. να με φιλοξενήσουν, αλλά γνωρίζω πάρα πολλά άτομα που το έχουν χρησιμοποιήσει χωρίς κανένα πρόβλημα. Και η αδερφή μου το έχει χρησιμοποιήσει και οι φίλες της. Ναι. Δεν το θεωρώ επικίνδυνο. Μμμ. Εκεί να έχει το νου σου, όπως Ναι. παντού κιόλας βέβαια μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Ακόμα και αν πας σε κάποιο σπίτι μέσω κάποιας εφαρμογής, παντού μπορεί να συναντήσεις τον οποιοδήποτε κίνδυνο. Αλλά ο μεγαλύτερος κίνδυνος νομίζω Καλά, είναι ακόμα και... σου. Για μένα. Και για σένα. Ναι. Είχες μια φίλη και κάπως μιλούσαμε τώρα ξαφνικά για το Couchsurfing. Ναι, ότι έμενα σε αυτήν, έμεινα περίπου 2 εβδομάδες εκεί, γιατί είχα κουραστεί, οπότε έμεινα λίγο πιο χαλαρά. Αυτό βασικά, μετά έφυγα από εκεί. Όταν ήμουν Φλωριανόπολης πάλι έκανα σεμινάρια και τέτοια, οπότε πάλι ανανέωνα το πορτοφόλι μου. Και εντάξει, εννοείται έτρωγα σπίτι, γενικά δεν είμαι άτομο που ξοδεύω, δεν πίνω, δεν καπνίζω. Όταν βγαίνω θα πάρω, ας πούμε, ένα Red Bull, οπότε γενικά κάνω οικονομική ζωή. Και μετά συνέχισα πιο βόρεια, πήγα σε διάφορα μέρη μέχρι που κατέληξα στο Ρίο, που μιλήσαμε μαζί. Εδώ δηλαδή. Ναι, Περίπου, ναι. Περίπου εδώ, λίγο πιο πέρα. περίπου εκεί. Δεν εννοούσα αυτό το σημείο. Βασικά, για να είμαι ειλικρινής, βλέπω και πού ήμασταν από εδώ που είμαι. Τέλεια. Το βάθος. Τώρα Ωραία. θυμήθηκα που πήγαμε μια ωραία ποδηλατάδα με τη Βάσο στο Recreation. Εντάξει, τα πέρασαμε τέλεια. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν τέλεια, εντάξει. Σούπερ. Είδαμε και καπιβάρα. Είδαμε και
καπιβάρα, ένα ζωάκι που μοιάζει Α, σαν. Είναι Στάρος. σαν γουρούνι και σκιούρος κάπως ταυτόχρονα. Ναι. Ένας περίεργος Το συνδυασμός. θυμάμαι. Το Θα το θυμάμαι. βάλω στην οθόνη, στο τέλεια. πλάκι να το δει και ο κόσμος, ο καπιβάρα. Ωραία. Και λοιπόν, πες μας όμως τώρα, μετά από όλα αυτά, έφτασε η ώρα να κλείσει αυτό το κεφάλαιο, το πρώτο, αυτό το ταξίδι, σωστά? Και να Το γυρίσει. πρώτο κεφάλαιο κλείνει στο σημείο που λέω εντάξει, δεν έχω τώρα άλλα λεφτά να συνεχίσω να ταξιδεύω. Μμμ. Οπότε είμαι στο σημείο που είμαι τώρα σε εσάς και ψάχνω δουλειά. Ψάχνω όμως δουλειά όχι στην Ελλάδα, γιατί εντάξει, είχα γλυκαθεί, δεν ήθελα να γυρίσω Ελλάδα. Είχα γνωρίσει και μία κοπέλα εκεί στη Φλωριανόπολη που σας είπα, η οποία μου είχε πει ότι δουλεύει σε κρουαζιερόπλια και εμένα, εντάξει, πάντα ήταν έτσι σαν όνειρο να δουλέψω σε κρουαζιερόπλια, οπότε αυτή μου είχε δώσει διάφορα email και επαφές με ανθρώπους. Οπότε όταν ήμουν στο Ρίο άρχισα να το ψάχνω και ξαφνικά μια μέρα μου λένε έλα να κάνουμε συνέντευξη, κάνω συνέντευξη και μετά την επόμενη μέρα μου λέει σε πήραμε. Wow. Οπότε είναι η φάση που λέω εδώ είμαστε, γυρνάω Ελλάδα, 1 μήνα διακοπές των διακοπών, για να φύγω για δουλειά σε κρουαζιερόπλιο. Οπότε κάπως έτσι κλείνει το πρώτο μεγάλο ταξίδι. Χρειαζόταν κάποιο πτυχίο, η συνέντευξη έγινε στα ελληνικά ή στα αγγλικά? Τα αγγλικά ήταν η συνέντευξη. Θέλω να σου πω ότι στη συνέντευξη με ρωτήσανε και στα ισπανικά κάτι, γιατί εγώ τους είπα ότι μιλάω ισπανικά, γιατί πλέον μετά από 6 μήνες συνολικά κάτι είχα μάθει, οπότε είχα καταφέρει να ανταπεξέλθω στις ισπανικές ερωτήσεις που μου είχε κάνει, βέβαια πολύ απλές, καθημερινές, όχι κάτι τρελό. Πτυχίο, όχι, δεν χρειαζόταν. Τέλεια. Το Άρα να είναι μια συγκεκριμένο ευκαιρία δηλαδή, ναι. για τους ανθρώπους που δεν έχουν πτυχίο, γιατί μας ρωτάνε και εμείς τι θα κάνουμε που δεν έχουμε πτυχίο. Όχι. Άμα θέλετε να δουλέψετε σε κρουαζιερόπλαιο, δεν χρειάζεται πτυχίο. Χρειάζεται απλά να έχετε ένα πιστοποιητικό, το οποίο όμως, αφού κάνεις τη συνέντευξη και σου πούνε ότι σε παίρνουν, σε βοηθάνε και σε κατευθύνουν στο πώς να το κάνεις, πού να το πάρεις κτλ. Τι πιστοποιητικό είναι αυτό? Είναι για την ασφάλεια του πλοίου. Είναι σαν, περιέχει πρώτες βοήθειες, περιέχει όλα όσα έχουν να κάνουν με το πλοίο. Είναι ένα health and Το safety έχουν training course, ας πούμε. Health and safety. Ναι, ακριβώς. Οκ, κατάλαβα. Ωραία, και άρα ξεκινάς μετά από 1 μήνα στην Ελλάδα, μπαίνεις σε κρουαζιερόπλιο και φεύγεις πάλι. Για πού? Κάπως έτσι, ναι. Λοιπόν, βασικά πήγα σε πάρα πολλά μέρη με το κρουαζιερόπλιο, οπότε θέλω και αυτό να το επισυνάψω, γιατί πολλοί βλέπανε τα story μου που είμαι κάθε μέρα σε άλλη χώρα και σου λέει, εντάξει, πώς το κάνει τώρα αυτή. Οπότε μετά από εκείνο το σημείο, εγώ δούλευα στο κρουαζιερόπλιο και κάναμε κάθε μέρα στάσεις σε διαφορετική χώρα, οπότε ταυτόχρονα ταξίδευα. Εσύ το Οπότε, παράκανες. ναι, το παράκανα πραγματικά. Είχα πάει παντού. Είχα πάει Ιταλία, Ισπανία, Γαλλία, Πορτογαλία, Τουρκία, Ελλάδα, Μαυροβούνιο, πώς λέγεται από πάνω η χώρα, Κροατία. Μετά διασχίσαμε τον Ατλαντικό, υπέροχη εμπειρία, παιδιά, 6 μέρες στον Ατλαντικό. Και φτάσαμε Βραζιλία, οπότε ξαναγυρνάω Βραζιλία, ξαναγυρνάω Ουρουγουάη, ξαναγυρνάω Αργεντινή, βλέπω και τους φίλους μου από πριν. Εντάξει, υπέροχο, πραγματικά τέλεια εμπειρία. Δηλαδή, εσύ είχες και την ευκαιρία, ενώ εργαζόσουν στο κρουαζιερόπλιο, να βγαίνεις και να μένεις, ας πούμε, να βλέπεις τους φίλους σου. Πώς γίνεται αυτό, δεν μένεις όλη τη μέρα μέσα, πώς πάει? Λοιπόν, γενικά το κρουαζιερόπλιο φτάνει κάθε πρωί στο λιμάνι και κάθε απόγευμα, παύλα βράδυ, φεύγει. Οπότε το βράδυ κοιμάμαι στο κρουαζιερόπλιο, αλλά κατά τη διάρκεια της μέρας μπορώ να βγω έξω στην πόλη, να κάνω βόλτες ή οτιδήποτε θέλω, εκτός άμα δουλεύω. Ποτέ δεν δουλεύω όλη μέρα, δηλαδή ακόμα και 3-4 ώρες να έχω κενό, μπορώ να βγω. Δεν είναι σαν το αεροδρόμιο, ας πούμε, που πας και κάνεις 2 ώρες μέχρι να πας κέντρο. Το λιμάνι είναι στο κέντρο της πόλης, οπότε σε 10 λεπτά είσαι... Και στο κρουαζιερόπλιο, τι δουλειά έκανες, την ίδια ψυχαγωγό? Έκανα την ίδια, δηλαδή ψυχαγωγός, πάρτι, σόου, διοργανώσεις. Τι άλλες δουλειές θα υπήρχαν στο πλοίο για κάποιον που δεν τα πάει καλά, ας πούμε, με αυτό το τομέα? Υπάρχουν και άλλες δουλειές? Το πιο απλό, σερβιτόρος, το μπαρ, ναι, καμαριέρα, φωτογράφος, να είσαι στις εκδρομές excursions, ας πούμε, που έχουμε συνοδός, να δουλεύεις στα μαγαζιά που έχουμε στο πλοίο ως πολιτής, μπάρμαν. Μάμε, έχει άπειρες δουλειές. Ναι, υπάρχουν, ωραία. Και πώς μπορεί κάποιος να ψάξει για να βρει αυτές τις δουλειές? Μπορείς να μπεις στην ιστοσελίδα της
της εταιρείας, πατάς careers και σου βγάζει εκεί τις θέσεις εργασίας, στέλνεις βιογραφικό και ό,τι άλλο χρειάζεται. Τι πατάς ξανά? Όπως όλες οι δουλειές δηλαδή. Μπαίνεις στην εταιρεία που σε ενδιαφέρει, μια εταιρεία που κάνει κρουαζιέρες. Ποιος θα ξέρει ο κόσμος ποιες εταιρείες πρέπει να πατήσουν? Κοίταξε, εγώ που δεν ήξερα ποιες εταιρείες είναι, γιατί εντάξει, αυτή η φίλη μου είχε δώσει την ιδέα, μου είχε πει, αλλά εγώ είχα γράψει στο Google εταιρείες κρουαζιεροπλοίων, είχα κάνει μία λίστα και άρχισα να μπαίνω μία σε όλες και να βλέπω τι και πόσο. Στα ελληνικά, έτσι, το έγραψες? Αγγλικά. Αγγλικά, εντάξει, το Google και στα ελληνικά στο βγάζει βέβαια. Η εταιρεία αλλά άμα γράψεις Cruise Lines, ήταν ελληνική. η εταιρεία που δούλευα εγώ ήταν η Ιταλική, είναι Ιταλική. Κατάλαβα. Άρα μια λύση για όσους ψάχνουν έναν τρόπο να ταξιδέψουν με λίγα χρήματα. Μας εξήγησε εδώ η Βάσο πώς έγινε όλο αυτό, πώς άρχισες να δίνεις σεμινάρια, να μένεις σε hostel, να εργάζεσαι εκεί, χωρίς να έχεις τόσα πολλά λεφτά. Γιατί μας λένε όλοι, μα καλά, πρέπει να είστε πλούσιοι, έτσι, τα βρήκατε όλα έτοιμα και στρωμένα. Το ακούς και εσύ? Ναι, και εμένα το ίδιο, πραγματικά, δεν υπάρχει. Ειδικά τώρα που ανεβάζω περισσότερα story, γιατί ταξιδεύω, κάνω πιο πολλές εκδρομές τώρα, κάθε μέρα θα έχω τουλάχιστον 1-2 μηνύματα που λένε πώς το κάνεις, μπορώ να το κάνω κι εγώ, δεν δουλεύεις, σε πληρώνουνε, δηλαδή έχω άπειρες τέτοιες ερωτήσεις. Ναι. Τώρα που βρίσκεσαι, είπαμε στο Κανκούν, πριν από το Κανκούν όμως ήσουν κάπου αλλού. Ναι, λοιπόν, να φτάσουμε, από το κρουαζιερόπλαιο. Θα το πω σε λίγο αυτό, να φτάσουμε με τη σειρά. Γιατί τελειώνω το συμβόλαιό μου στο πλοίο, έμεινα 7 μήνες, γυρνάω Ελλάδα, κάνω διακοπές πάλι ταξιδεύω, κυρίως σε Ευρώπη αυτή τη φορά, και μετά ξαναπάω στο πλοίο, μετά από 1,5-2-3 μήνες, δεν θυμάμαι, ξαναγυρνάω στο πλοίο, σε άλλο πλοίο της ίδιας εταιρείας βέβαια. Οπότε αυτό ήταν τώρα πέρυσι, 2023 πλέον. Ξαναμπαίνω στο πλοίο, πάλι έτσι πάω σε άλλα μέρη, πλέον πηγαίνω και Αφρική, Τινησία και Mediterranean, Μεσόγειο. Μετά όμως, τέλος πάντων, στο δεύτερο συμβόλαιό μου στο πλοίο είχα ένα θέματα με τα γόνατα, επειδή χόρευα τόσο πολύ στη δουλειά και μετά στα πάρτι του προσωπικού που άρχισαν να έχουν θέματα με τα γόνατα, οπότε έπρεπε να φύγω. Και σε εκείνο το σημείο είμαι πάλι Ελλάδα και μετά λέω εντάξει, ήρθε η ώρα να ξεκινήσω ακόμα ένα ταξίδι. Στην Ελλάδα δεν εργαζόσουν κάπου μόνιμα? Δεν εργαζόμουν κάπου, μόνο με πανιά, έτσι έκανα ένα μάθημα που έκανα, αλλά εντάξει, όταν είσαι στο πλοίο μαζεύεις λεφτά, επειδή δεν ξοδεύεις, οπότε μετά ήμουνα πιο χαλαρά. Είναι όπως οι άλλοι δουλεύουν σεζόν κάποιοι άνθρωποι και το καλοκαίρι δουλεύουν και το χειμώνα συνοκάθονται και μπορεί να κάνουν κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, συμπληρωματικά. Ναι. Σούπερ. Και άρα το τελευταίο ταξίδι τώρα, αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι στο τελευταίο ταξίδι, έτσι, που όχι το τελευταίο που θα κάνεις, το τελευταίο που άρχισες εννοώ. Λοιπόν, κάνεις στάση στην Ελλάδα και ξαναφεύγεις με το πλοίο και είσαι τώρα... Όχι με το πλοίο. Όχι με το πλοίο. Έχω τελειώσει ουσιαστικά στο δεύτερο συμβόλαιο που ήμουν στο πλοίο. Έφυγα νωρίτερα. Δηλαδή, έκατσα 3 μήνες και έφυγα γιατί είχα θέμα με τα γόνατά μου. Δεν μπορούσα να συνεχίσω να δουλεύω. Οπότε γυρνάω Ελλάδα, πάλι λίγο διακοπές. Και μετά ξεκίνησα τον Αύγουστο του 2023, πριν δηλαδή 6 μήνες περίπου. Πόσο είμαστε. Ναι. Ξεκίνησα βασικά. Δεν είχα στο μυαλό μου ότι θα ξεκινήσω μεγάλο ταξίδι και θα έρθω Μεξικό και όλα αυτά. Καμία σχέση. Εγώ ήθελα απλά να πραγματοποιήσω ένα ακόμα όνειρο ζωής. Να πάω σε μια συναυλία που ήθελα πάρα πολύ από μικρή, που ήταν στην Αμερική. Σε ποια πολιτεία? Στη Φλόριντα, στη Τάμπα. Οπότε λέω εντάξει, πηγαίνω στη συναυλία. Πολύ γιόλο, δηλαδή δεν έχω εισιτήριο επιστροφής, αλλά δεν έχω και πλάνο για το τι θα κάνω μετά. Περίμενε. Πώς μπήκες Αμερική χωρίς εισιτήριο επιστροφής? Με το πλαστό πάλι, Λοιπόν, θα σου πω. Έχω τώρα ανταπόκριση, έχω βασικά πτήσει Λονδίνο και μετά από Λονδίνο έχω πτήσει Μαϊάμι. Εγώ στο μυαλό μου λέω εντάξει, σιγά με το τσεκάρουμε, όπως και στην Αργεντινή. Ναι. Οπότε, εκεί που πηγαίνω στο Λονδίνο, μου λένε δεν μπορείς να πετάξεις, πρέπει να έχεις εισιτήριο επιστροφής. Λέω, μπορώ να κλείσω για κάποια άλλη χώρα? Μου λέει ναι. Λέω, μπορώ να κλείσω για Κολομβία? Μου λέει ναι.
μέσα σε 5 λεπτά να έχω κλείσει ένα εισιτήριο, ούτε είδα ημερομηνία, ούτε είδα ώρα, τίποτα. Απλά ήταν αρκετά οικονομικό, οπότε κλείνω εισιτήριο για Κολομβία. Σούπερ. Για Μπογοτά, Οπότε έτσι. περνάω, ναι. Περνάω, μπαίνω Αμερική, μένω 1 εβδομάδα στο Μαϊάμι. Είχα έναν γνωστό. Τέλος πάντων, όσο πιο πολύ ταξιδεύεις και κάνεις δουλειές σε κρουαζιερόπλοια που γνωρίζεις ανθρώπους από όλο τον κόσμο, τόσο πιο γνωστούς έχεις παντού. Οπότε πιστεύω τώρα πραγματικά έχω γνωστούς σε όλο τον κόσμο. Οπότε όπου και να πάω μπορούν πλέον να με φιλοξενήσουν. Από Ασία μεριά Οπότε- έχεις τίποτα. Τώρα είμαι Μαϊάμι, έχω μείνει για 1 εβδομάδα εκεί σε ένα γνωστό μου, κάνω διακοπάρες, περνάω τέλεια, φεύγω Τάμπα, πάω στη συναυλία. Εντάξει, όνειρο ζωής, παιδιά, πραγματικά από μικρή. Να, Ποια ήταν η συναυλία? Three Doors Down λέγονται. Ναι. Και ήταν το όνειρό σου να πας και πήγες και αυτό και πήγες τέλος πάντων και πέρασες τέλεια. Και πήγα, ναι. Λέω, Μετά από εντάξει, αυτό όμως, τελείωσε. μετά από αυτό, τι έκανα. Ξαναγύρισα Κολομβία. στα Μαϊάμι και λέω, δεν πάω Κολομβία, αφού την είχα από την πτήση. Εντάξει, γύρισα λίγο γενικά στη Φλόριντα, έκανα έτσι ταξιδάκια εκεί. Πήγες Μετά και λέω, πάω Ορλάντο, Κολομβία. Ορλάντο δεν πήγε. Ορλάντο δεν πήγα, όχι. Οκ. Έμεινα Τάμπα και έμεινα εκεί στην Ανατολική, είναι, ακτή. Όχι, δυτική. Στη Δυτική. Δυτική, ναι. Tampa and State. Αριστερά όπως κοιτάμε το χάρτη. Μπράβο, ναι. Οπότε μετά πήγα Κολομβία, έμεινα μόνο Μποκοτά, τριγύρισα εκεί λίγο, δεν έμεινα πολύ καιρό στην Κολομβία γιατί δεν ήθελα, έτσι απλά, Επόμενη χωρίς λόγο. φορά. Δεν πειράζει. Ναι. Και μετά έφυγα Δομινικανή Δημοκρατία, είχα και για εκεί ένα Δομινικό. φίλο. Ναι. Το μέρος που γίνεται Ε, Survivor δηλαδή, έτσι. Γύρισα παντού. Είχα και εκεί ένα φίλο από το πλοίο, με φιλοξενούσε, έμεινα και εκεί 1,5 μήνα. Άρα το ότι σε φιλοξενεί ο κόσμος σε βοηθάει αρκετά στο να συνεχίσεις το ταξίδι σου. Και αυτό συμβαίνει επειδή γνωρίζεις κόσμο κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σου και Ναι. σε συμπαθούν και θέλουν από μόνοι τους να σε φιλοξενήσουν. Αυτό είναι. Ναι, μωρέ, εντάξει, είναι αυτό που ξέρεις, όταν γνωρίζεις κάποιον σε άλλη χώρα, που του λες, άμα έρθεις στην Ελλάδα, εννοείται θα σε φιλοξενήσω. Δηλαδή, πόσο εύκολο μπορεί να δεθείς με κάποιον όταν είσαι εξωτερικό, έτσι δεν είναι, και όταν ταξιδεύεις. Είναι αυτό που λένε μερικοί, αν έχεις φίλους, έχεις λεφτά. Κάπως έτσι πάει. Ακριβώς. Νομίζω ότι άμα δεν είχα άτομα να με φιλοξενούν ή άμα δεν είχα τη διαμονή σε εισαγωγικά δωρεάν, ως εθελόντρια σε hostel ή μέσω couchsurfing, δεν θα έκανα αυτό που κάνω. Περίμενε τώρα, μισό λεπτάκι. Θα με τρελάνεις. Εσύ πας ως εθελόντρια, στοχευμένα και τους λες να δουλέψω για να πάρω τη διαμονή μου. Τι εννοείς άμα δεν Ναι. την είχα? Προφανώς και δουλεύεις για αυτή τη διαμονή. Ναι, αλλά άμα δεν Ναι, τη γινόταν εννοώ ευκαιρία ότι- για θα σου αυτό πω. τη δουλειά. Αυτό εννοείς. Ναι, εννοώ ότι άμα δεν υπήρχε αυτό σαν επιλογή, άμα έπρεπε να πληρώνω για να μένω κάθε μέρα, δεν θα μπορούσα να ταξιδεύω. Εγώ είμαι βέβαιος ότι αν δεν υπήρχε αυτή η επιλογή Ναι. θα έβρισκες μια άλλη. Και- Πολύ και- απλά. και κάτι- Σωστό. Άσε μας τώρα, δεν θα υπήρχε άλλη επιλογή. Ξέρεις τι? Εδώ έχεις περάσει Ναι. από τα σύνορα περπατώντας και θα μου πεις εμένα ότι δεν θα βρεις λύση άμα θες να μείνεις Πάντα κάπου. έτσι είναι. Οι άνθρωποι είμαστε λίγο έτσι. Βλέπουμε μόνο τις επιλογές που νομίζουμε που έχουμε ζήσει και γνωρίζουμε ότι υπάρχουν. Δεν μπορούμε να δούμε και τι θα γινόταν άμα δεν είχα αυτή την επιλογή. Ότι θα βρίσκαμε Ναι. μία άλλη. Γιατί απλά πάντα κάτι βρίσκεται στην πορεία. Όπως έχουμε ζήσει και οι τρεις. Λοιπόν, μετά την Αμερική και μετά την Κολομβία όμως, για να μην ξεφύγουμε πολύ, Πήγε Άγιο Δομήνικο, είπαμε. πήγες Άγιο Δομήνικο. Πάω για Δομήνικο, μένω 1,5 μήνα, μετά φεύγω από Άγιο Δομήνικο και λέω τώρα πού να πάω, τι να κάνω. Ξαναγυρνάω Μαϊάμι, επειδή μου είχε αρέσει πάρα πολύ σε εκείνη τη φάση το Μαϊάμι, οπότε ήθελα να ξαναπάω, δηλαδή μου είχε μείνει λίγο σαν άχτη. South Beach. Και Το είδα. ναι, Μας αρέσει το Miami South Beach. Beach. Και Πολύ μετά, ωραίο. εντάξει, ψιλοδούλευα κιόλας εκεί γιατί χρειαζόμουν χρήματα πάλι σε αυτή τη φάση. Οπότε έμεινα στο Miami 3 μήνες, όσο μου επέτρεπε κιόλας Βίζα. δεν έχω βίζα, όπως λέγεται, Το το έστα. passport. Έστα. Έστα, ναι, εντάξει, το έστα. Γιατί για Αμερική χρειαζόμαστε έστα οι Ευρωπαίοι. Ναι. Οπότε έμεινα εκεί, πάλι έμενα σε hostel δωρεάν. Εντάξει, και στο Miami είναι πανάκριβα. Ναι. Ναι, ναι. Το συγκεκριμένο hostel είχε και πρωινό και βραδινό. Οπότε, να σας πω, παιδιά, όσο ακριβό και αν είναι το Miami, κατέληξα να μην
να μην πληρώνω τίποτα. Μπράβο, Δηλαδή, ρε ούτε Βάσο. διαβή, Πληρώσαμε Ναι. $65 για να μείνουμε στο σπίτι, στο δωμάτιο μιας κυρίας, Ναι. μέσα στο δωμάτιό της, στο σπίτι της, που ήταν και αυτή μέσα. Και μετά Ναι, ναι, πληρώσαμε, ας πούμε, για τα γεύματά μας. Ξεχωριστά, ναι. Λέω, είναι η ώρα για δίαιτα, Κωνσταντίνα, εδώ στο Μαϊάμι. ναι, στο Δεν Μαϊάμι. πειράζει. Ναι. Εντάξει, εγώ ήμουν τυχερή γιατί στο hostel είχα μόνο μία συγκάτοικο, η οποία έλειπε κιόλας όλη μέρα, οπότε ήταν τέλεια. Και όταν έβγαινα, ας πούμε, το βράδυ, εντάξει, εκεί σε κερνάνε και όλοι. Δηλαδή, δεν ξέρω, υπήρχαν μέρες που ξόδευα παιδιά $0, $0. Ήμουν σε φάση, wow, πώς το κάνω αυτό, ποια είμαι τέλος πάντων. Είσαι το παράδειγμα που φέρνω στο μυαλό μου όταν λέω κάποιοι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο ταξιδεύουν με €0. 0. Εντάξει, να μην τα μεγαλοποιούμε, γιατί τα πιο ακριβό, ας πούμε, πράγμα που χρειαζόμαστε είναι τα εισιτήρια, τα αεροπορικά εισιτήρια. Είναι και για σένα το Ναι. μεγαλύτερο έξοδο. Αλλά άμα το πάρεις μετά το Κοίταξε. εισιτήριο, μετά τελείωσε. Ναι, είναι, αλλά είναι μόνο μία φορά. Δηλαδή, σκέψου ότι από Ελλάδα για Μαϊάμι είχα πληρώσει, ξέρω εγώ, μαζί με βαλίτσα €400. Δηλαδή, οκ, είναι μία φορά. 420-400. €450 είχαμε πληρώσει εμείς πριν περίπου 2 χρόνια, 1,5 χρόνο. Από τότε εμείς Ναι. δεν έχουμε γυρίσει στην Ευρώπη, γυρνάμε εδώ στη Λατινική Αμερική. Και όταν κλείσουμε διετία σχεδόν τώρα τον Ιούνιο που μας έρχεται, θα πετάξουμε πάλι Ευρώπη. Μετά θα Ναι. ξαναγυρίσουμε εδώ και μετά ξανά ποιος ξέρει, σε καμιά Ναι. διετία. Κάποιοι μας βλέπουν και λένε, μα καλά, αυτοί πήγαινε έρχονται Ελλάδα, πόσα λεφτά πρέπει να έχουν. Αυτοί νομίζουν κάθε φορά που ποστάρουμε κάτι ότι χθες ήμασταν Ελλάδα, ήρθαμε, πεταχτήκαμε και ξαναπεταγόμαστε Ελλάδα μετά για να Ναι. κάτσουμε εκεί και ξαναερχόμαστε κάθε μέρα και καινούριο αεροπλάνο. Όχι. Όχι, γιατί είναι το μεγαλύτερο έξοδο, όντως. Αλλά παρόλα αυτά, άμα εξαιρέσουμε τα αεροπορικά εισιτήρια, όλα τα υπόλοιπα είναι και πιο φθηνά από την Ελλάδα. Όλα τα υπόλοιπα, ρε παιδιά, είναι λες και μένεις στην Ελλάδα. Δηλαδή, που νίκιαζα σπίτι στην Αθήνα και είχα τα έξοδά μου εκεί, το ίδιο πράγμα δεν είναι. Ναι. Και μάλιστα στην Κολομβία και Εκουαδόρ και Περού που πήγαμε εμείς, είναι οι τρεις πιο φθηνές χώρες που έχουμε επισκεφθεί. Ναι, εμείς ο μέσος όρος μας κατά μέσο όρο μέχρι πρότινος ήταν €630 το μήνα, όλα μαζί. Διαμονή και λογαριασμοί προφανώς, γιατί δεν υπάρχουν λογαριασμοί. Αλλά είμαστε δύο. Είμαστε 2 άτομα, τόσο μας έβγαινε. Τώρα έχει ανέβει λίγο μετά την Παταγωνία. Παίζει να είμαστε γύρω στα €665, ας πούμε, Και περίπου Ρίο το μήνα. Καρναβάλι. Και στο Ρίο με το καρναβάλι τώρα θα ανέβει λίγο. Αλλά αυτό μιλάμε τώρα είναι ένα budget που έχουμε το τελευταίο 1,5 χρόνο, σχεδόν 2 χρόνια, μένοντας μόνιμα σε νέο μέρος, αλλάζοντας διαμονή κάθε Ναι. εβδομάδα και αλλάζοντας χώρα ανά 2-3 μήνες. Και αλλάζω διαμονή λιγότερο από ένα εβδομάδα. έτσι. Κατά μέσο όρο, ανά 4 μέρες αλλάζουμε διαμονή. Βασικά το υπολόγισα, γιατί πολλές φορές πρέπει να αλλάξουμε διάμεσα. Άρα, αλλάζοντας διαμονή ανά 4 μέρες, αυτό είναι το budget μας. Σίγουρα, αλλάζοντας λιγότερο συχνά και κάνοντας αυτό που έκανες εσύ με τα hostel, μπορείς να ρίξεις πάρα πολύ αυτό τον προϋπολογισμό της διαμονής. Πάρα πολύ. Ναι. Και στην Ισχύει. Ελλάδα υπάρχουν και διαμονές πολύ φθηνότερα και από Λατινική Αμερική. Να το πούμε και αυτό. Δηλαδή, όποιος θέλει να ταξιδέψει στην Ασία, Ταϊλάνδη, Βιετνάμ, Λάος κτλ., εκεί βρίσκεις ακόμα φθηνότερες διαμονές και ακόμα φθηνότερα φαγητά, ειστήρια κτλ. Το κόστος ζωής είναι χαμηλότερο δηλαδή. Ακόμα Ναι, δεν ναι. έχουμε πάει εμείς προς εκείνη τη Μας μεριά. τα είπε ο φίλος μας ο Δημήτρης ο Τσέλιος, που είναι Ρωμάς και έχει μια βάση εκεί, δραστηριοποιείται εκεί και όντως τα έξοδά του είναι πολύ χαμηλότερα. Αλλά όπως και να έχει, Βάσο, εσύ τώρα πες μας λίγο, πώς βρέθηκες εκεί στο Κανκούν, στο Μεξικό, τι κάνεις εκεί? Εγώ, όταν πήγα Μαϊάμι δεύτερη φορά, πάλι εγώ χωρίς να έχω ειστήριο επιστροφής, η ίδια ιστορία, μου λένε πρέπει να κλείσεις, οκ, κλείνω για Μεξικό. Οπότε, εκεί που είμαι στο Μαϊάμι, έχουν περάσει 3 μήνες. Και μετά λέω, εντάξει, τι κάνουμε τώρα, οκ, πάμε Μεξικό. Δηλαδή, είναι όλα πολύ τυχαία σε εισαγωγικά, Ναι. πολύ κουτουρού. Καταλαβαίνουμε. Ναι, οπότε Είναι έρχομαι σαν- εδώ στο Να συμβαίνουν πράγματα και επειδή πρέπει να φύγεις, μετά λες, πρέπει να φύγω, κάτι κλείνω. Είναι λίγο τυχαία όλα και το ένα ακολουθεί το άλλο. Και Ναι. απλά συνεχίζεται με έναν τέτοιο τρόπο, σαν να σε παίρνει μαζί της, όχι σαν. πας με το flow, με τη Ναι, ροή. είναι το flow, αλλά ταυτόχρονα, Ναι, όπου πάει ο άνεμος. ταυτόχρονα όμως επιλέγεις πράγματα στη ζωή σου. Δεν σου συμβαίνει η ζωή. Την κάνεις να σου συμβεί. Εννοείται. Δηλαδή, επιλέγεις το που θα πας, οργανώνεις τα ταξίδια σου, με πού θα είσαι πότε, τους μήνες που θα είσαι Ελλάδα, τους ανθρώπους που θα δεις, που θα είσαι μαζί τους, όλα τα οργανώνεις λίγο καλύτερα όταν ταξιδεύεις, έτσι δεν είναι? Εννοείται, ναι. Νιώθω τόσο ανεξάρτητη και ελεύθερη, που νομίζω ότι απλά κάνω ό,τι θέλω με την κυριολεξία της. Που θέλω, βλέπω, θέλω. Είμαι εγώ υπεύθυνη για τον εαυτό μου. Είναι εντάξει, απόλυτη ελευθερία. Και τώρα έχεις σκοπό να μείνεις στο Μεξικό και να συνεχίσεις εδώ στην Λατινική Αμερική ή θα επιστρέψεις στην Ελλάδα? Ποιο είναι το σχέδιο? Δεν δικαιούται πάλι. Τώρα είναι η φάση που θα ήθελα, βασικά θέλω να ταξιδέψω, να γυρίσω όλο το Μεξικό.
Ταυτόχρονα όμως θα βρω και κάποια δουλίτσα, δηλαδή κάτι θα κάνω, γιατί είμαι στη φάση τώρα που ξεκινάει το πορτοφόλι το πρόβλημα ξεκινάει, ναι. Οπότε, εντάξει, τώρα θα ταξιδέψω λίγο εδώ Μεξικό. Θα μείνω και λίγο παραπάνω σε κάποια μέρη ανάλογα με δουλειά που θα βρω. Και μετά βλέπουμε, δεν ξέρω. Μας έχουν πει τα καλύτερα για τη δυτική ακτή του Μεξικό. Γιατί εμείς έχουμε επισκεφτεί Ναι. το Cancún, Playa del Carmen και γενικότερα την Ανατολική ακτή και δεν τρελαθήκαμε. Υπήρχε ένα Ναι. πρόβλημα με τα φύκια τότε όταν είχαμε πάει Ναι. εμείς. Ακόμα. Ακόμα υπάρχει. Τώρα Σταργάσω. όχι, αλλά μου είπαν ότι σε μερικούς μήνες βγαίνει αυτό. Α, Κατάλαβα. Αυτό Κατάλαβα. με τα είναι συγκεκριμένους μήνες. Αλλά μας εντάξει, και εγώ φάνηκε γενικά. Λίγο πολύ τουριστικό, λίγο πολύ ακριβό το Cancún, λίγο για τους Αμερικάνους, ένα μέρος Ναι, ναι. που βλέπουν λίγο σαν είναι. πορτοφόλι. Και μας είπαν οι Ναι. άλλοι ταξιδιώτες ότι όχι, δεν είναι στο Μεξικό, τα δυτικά θα είναι πιο ωραία. Και μας Ναι. πρότειναν και κάποια άλλα μέρη του Μεξικό που αξίζει να επισκεφτούμε και έτσι ίσως να θελήσουμε στο μέλλον να ξαναπάμε στο Μεξικό. Ναι. Έχει πολλά άλλα μέρη. Αλλά Ναι, μετά και εγώ θα ήθελες να πας, μετά το Μεξικό. Μετά το Μεξικό. Λοιπόν, έχω βασικά 2 σενάρια στο μυαλό μου, που βέβαια εντάξει, αυτά αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Το ένα σενάριο είναι να μείνω έτσι. Στο Μεξικό μπορώ να μείνω μέχρι 6 μήνες Αχα. με το passport. Με την βίζα τουριστική, δηλαδή, οι Έλληνες δικαιούνται 6 μήνες. Ναι, όχι βίζα, καθαρά με το. Πώς λέγεται το passport στα ελληνικά, ρε παιδιά? Είναι η μόνη λέξη που δεν μου έρχεται Διαβατήριο. στα ελληνικά. Κοίταξε, Με το κοίτα. διαβατήριο. Πάλι Όχι, όμως είναι οπότε- τουριστική βίζα. Μπορεί να μην είναι ότι βγαίνει κάτι, αλλά θεωρείται τουριστική βίζα όταν σου δίνουν μια προθεσμία. Οκ. Πάλι. Απλώς δεν είναι Ναι. μια διαδικασία. Δεν κάνεις αίτηση, απλώς την παίρνεις αυτόματα, Ναι. αλλά εξακολουθεί να είναι τουριστική βίζα. Η Νίκη άρχισε να καίγεται, νομίζω. Πάμε να μετακινηθούμε. Εδώ. Don't worry. Λοιπόν, κάνουμε μια μικρή μετακόμιση. Πολύ μικρή, γιατί αλλάζει και ο ήλιος όσο μιλάμε και προφανώς πρέπει να αλλάξουμε λίγο και τη θέση μας για να έρθουμε μπροστά εδώ. Λοιπόν, Μια χαρά. Μπήκα μέσα στη σκιά πάλι. Τέλεια. σούπερ. Λοιπόν, ωραία, επανερχόμαστε στο θέμα μας, το οποίο σιγά Ναι. σιγά κλείνει κιόλας, γιατί είμαστε τώρα, ήδη έχουμε φτάσει στο πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Βρίσκεσαι στο Κανκούν, έτοιμη να εξερευνήσεις την υπόλοιπη ανατολική ακτή, την Καραϊβική του Μεξικό, Playa del Carmen, Κοζουμέλ. Μορέλος. Ελπίζουμε να πας και Κοζουμέλ, στην Ίσλα Κοζουμέλ, που πάω. είναι ένα πολύ. Ισλα Πάω. Μουχέρες. Πήγες Ισλα Μουχέρες. Οι Σαν είδα Ισλαμικές κάτι. πήγαν. Ουσιαστικά τα είπαμε όλα, πώς ξεκίνησες, πώς συνέχισες, πού έχεις φτάσει. Καταλάβαμε πολύ καλά πώς τα έχεις καταφέρει, αλλά εγώ έχω μια ερώτηση που έχει πάρα πολλοί κόσμος, ιδίως όταν μιλάμε για τη Λατινική Αμερική, είναι το θέμα της ασφάλειας. Πολλοί λένε πώς είναι να είσαι μία μόνη σου γυναίκα, γυρνάς από χώρα σε χώρα εδώ στη Λατινική Αμερική. Είναι ασφαλές τελικά, γίνεται? Εσύ τι λες? Και εγώ τη δέχομαι την ερώτηση πάρα πολύ συχνά. Εντάξει, ναι, είναι επικίνδυνα. Δεν θα σου πω όχι, είναι τέλεια, όλα είναι ψέματα, είναι επικίνδυνα. Πάντα όμως εξαρτάται από το μέρος που είσαι. Δηλαδή, όταν θα πας σε μια μεγαλούπολη, π.χ. όταν ήμουν στην Μποκοτά, ένιωθα τεράστια ανασφάλεια. Φοβόμουν όλη την ώρα που έβγαινα, μερικές φορές δεν έπαιρνα καν τσάντα μαζί μου. Αλλά, είδα αυτά που είχα να δω και έφυγα. Τώρα, π.χ. εδώ που είμαι στο Κανκούν, που πάλι είναι μια μεγάλη λατινική πόλη, δεν νιώθω ανασφάλεια, δεν νιώθω επικινδυνότητα. Σίγουρα προσέχω, σίγουρα δεν είσαι με το κινητό στον δρόμο όπου να είναι, σίγουρα δεν πηγαίνεις στα στενάκια βράδυ μόνη. Δηλαδή υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία πρέπει πάντα να τα έχεις στο μυαλό σου για να προσέχεις. Και σίγουρα δεν είναι ότι είμαι μόνη μου όσο όλοι νομίζουν. Δηλαδή, το ότι ταξιδεύω μόνη μου δεν σημαίνει ότι είμαι μόνη μου όλη την ώρα. Έχω κάνει τόσους πολλούς φίλους, συνέχεια γνωρίζω άλλα άτομα που είναι επίσης μόνοι τους. Οπότε έχω κάνει παρέες και σε όποιο μέρος και να πηγαίνω, πάντα θα γνωρίζω άτομα. Και άμα, ας πούμε, θέλω κάπου να πάω και φοβάμαι, θα πάρω και ένα Uber. Δηλαδή, πάντα υπάρχουν λύσεις και σίγουρα δεν πρέπει να είναι αυτός ο λόγος που θα σε σταματήσει να κάνεις κάτι που θέλεις. Ναι, αλλά αφού υπάρχει επικινδυνότητα, θα σύστηνε σε κάποιον να αρχίσει να ταξιδεύει μόνη της στη Λατινική Αμερική? Εγώ προσωπικά, πριν απαντήσεις, γνωρίζω κοπέλες συμπεριλαμβανομένες της αδερφής μου, η οποία έκανε όλο το γύρο της Λατινικής Αμερικής με οτοστόπ, μόνη της και χωρίς να έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Δεν λέω ότι δεν υπάρχει επικινδυνότητα. Απλά λέω ότι όταν φοβόμαστε,
ίσως αυξάνουμε και τις πιθανότητες να μας συμβεί κάτι. Εννοείται ότι πρέπει να προσέχουμε το κινητό μας, να μην φοράμε ακριβά ρούχα και κοσμήματα, να μην πηγαίνουμε σε σκοτεινά μέρη το βράδυ μόνοι μας. Αλλά ταυτόχρονα δεν πρέπει κιόλας να είμαστε φοβισμένοι και να φαινόμαστε λίγο σαν εύκολο στόχο. Πιστεύεις ότι κάτι τέτοιο ισχύει? Ναι, το πιστεύω ότι ισχύει. Σίγουρα βασικά πιστεύω ότι προσελκύεις αυτό που, ξέρεις, αυτό που νιώθεις, ας πούμε, να το πω έτσι. Όπως οι σκύλοι σε κυνηγάνε Οπότε, όταν σίγουρα... πας καμιά φορά και έρχονται προς το μέρος σου και αρχίζουν να σε κυνηγάνε και να σου γαμίζουν. Ναι. Εντάξει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι στη δικιά μου περίπτωση απλά πολλές φορές σίγουρα μαθαίνεις και από τους locals, ας πούμε, εδώ την κατάσταση κάθε μέρους. Δηλαδή πάντα μιλάς, πάντα σου λένε, σου εξηγούν τι και πώς. Παράδειγμα, φτάνεις εσύ και ρωτάς άμα είναι ασφαλές το μέρος για να περπατήσω μόνη μου κτλ. Το ρωτάς αυτό όταν φτάνεις, έτσι. Εντάξει, όχι για κάποιο συγκεκριμένο μέρος, απλά μπορεί, ας πούμε, να ρωτήσω. Τι να σου πω τώρα. Γιατί εμείς έχουμε ρωτήσει. Να πούμε στην Κολομβία έχουμε πει. Ναι. Την νοικοκυρά μας σε αυτή η περιοχή είναι safe, γιατί θέλουμε να πάμε με τα πόδια μέχρι το κέντρο, είναι μισή ώρα, είναι βράδυ. Ναι. Και μας λέει, είναι ασφαλές ή όχι το μέρος. Ναι, εννοείται. Ναι. Μπορεί να ρωτήσω πώς είναι η φάση. Ας πούμε, μπορώ να είμαι με το κινητό στον δρόμο ή. Trabalho, uma entrevista. Ένα λεπτό, Βάσο. Não, muito obrigado. Depois a gente vai. Sim, brigadão. Τι ήθελε, δεν κατάλαβα. Ρωτάει άμα θέλουμε κάτι ο κύριος εδώ. Οκ. Συγγνώμη, τι έλεγες? Τι έλεγα ότι εννοείται ότι ρωτάς και μαθαίνεις, δηλαδή έχει τύχει να ρωτήσω πώς είναι εδώ η κατάσταση, μπορώ να βγαίνω ας πούμε, το κινητό έξω ή έχει τύχει πολλές φορές όσον αφορά την ενδυμασία, τύπου γενικά τα κορίτσια εδώ πώς δίνονται, μη τυχόν βάλω εγώ σορτσάκι ας πούμε και θεωρηθώ προκλητική, ξέρεις, ποτέ δεν ξέρεις. Στη Λατινική Αμερική δεν παίζει και πολύ αυτό, γενικά. Δεν παίζει. Αλλά εντάξει. Ναι, ποτέ δεν ξέρεις. Ενώ στην Αφρική συνάντησες κάτι αντίστοιχο εκεί που πήγες? Καλά, εννοείται. Αφρική, εννοείται. Μας λέγανε, ας πούμε, όταν ήμουν στο κουραζιερόπλοιο που ήμουν την Ισία, μου λένε μην φορέσετε σορτσάκια όταν θα βγείτε, ας πούμε, από το πλοίο. Ναι. Ήτανε σε χώρες ας πούμε, που ασπάζονται το Ισλάμ. Ήταν θρησκευτικός ο λόγος, θρησκευτικό το ζήτημα ή άλλος ο λόγος? Και αυτό και λόγω ασφάλειας. Δηλαδή, νομίζω στο πλοίο πιο πολύ το λέγανε τύπου ότι άμα βάλεις σορτσάκια, ας πούμε, οι άντρες θα σε έχουν σαν στόχο. Άρα ουσιαστικά έχουν μια κουλτούρα όπου με βάση το πώς δίνεσαι σου συμπεριφέρονται και ανάλογα. Ενώ άμα φορέσεις παντελόνι δεν θα είσαι σχετικά ok, αλλά αν φορέσεις σορτσάκι θεωρείσαι στόχος για κάποιο λόγο. Προκλητική. Κάθε αλλάζει την κουλτούρα τους και εμείς καλό είναι σαν ταξιδιώτες να προσαρμοζόμαστε στην κάθε κουλτούρα και να είμαστε χαμελέοντες. Έτσι, Αυτό ακριβώς. Πρέπει να προσαρμοζόμαστε γιατί κάθε χώρα είναι εντελώς διαφορετική και έχει έτσι συνήθειες που δεν τις ξέρουμε και μπορεί να μην τις φανταζόμαστε καν. Ναι. Όπως με τους Μάγια. Πήγα εγώ στους Μάγια και μου είπε ο άλλος να σε κάνουμε βασίλισσα, λέει, και μετά θα σε θυσιάσουμε. Λέω, τι εννοείς, λέω, θα με θυσιάσουμε? Όχι, ευχαριστώ. Μου λέει, δεν λέει, γιατί είναι τιμή, λέει. Είναι πολύ ευγενική η πρόταση, αλλά θα πάω πάσο. Ναι, αλλά ευχαριστώ. Και δεν μου λες, άμα απορρίψεις την πρόταση, θα σε σκοτώνουν όμως? Ούτως ή άλλως. Λοιπόν, εμείς μια φορά στην Παραγκίγια βγήκαμε έξω για βόλτα και θέλαμε να πάμε στο λιμάνι κάπου εκεί τέλος πάντων, προς τη θάλασσα. Και βγαίνουμε έξω, βλέπουμε δεν έχει πολύ κόσμο. Ρωτάμε κάτι παιδιά γύρω στα 15 χρονών να πάμε από εδώ και λένε όχι, τι λέτε από εδώ. Φύγετε γρήγορα, πάρτε Uber αν θέλετε. Ναι, άρα κάποιες φορές μας προειδοποιούν και οι ντόπιοι. Ναι, ακριβώς. Όσο βλέπουν ότι είσαι καινούργιος, ταξιδεύεις, σε κατευθύνουν μόνοι τους κάποιες φορές χωρίς καν να τους ρωτήσεις. Στη Βραζιλία μας έχει τύχει πάρα πολλές φορές να μας πούνε παιδιά από εδώ όχι. Και στην Κολομβία μας έχει τύχει. Μια φορά μας συναντήσει κάποιος και μας λέει εδώ όχι κάμερα και να ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή πάτε να μπείτε σε μια φαβέλα. Αυτή η σκάλα μην την κατέβετε. Εδώ στο Ρίο. Όσο πιο μεγάλη επικινδυνότητα υποτίθεται ότι υπάρχει ας πούμε, σε μια χώρα, τόσο πιο μεγάλη ευγένεια και καλοσύνη έχω συναντήσει εγώ από τους ανθρώπους που σε βλέπουν
Ίσως σαν να πηγαίνει σαν πρόβατο τη σφαγή και Ναι. προσπαθούν να σε προστατεύσουν όλο και περισσότερο. Η άλλη κυρία μας σταμάτησε στο Καγιάο, μέσα στη Λίμα. Το Καγιάο είναι το άνδρο του Περού. εμπορίου ναρκωτικών στο Περού, στη Λίμα. Και είμαστε τώρα μέσα στο Καγιάο και περπατάμε μόνοι μας 2 τουρίστες. Και μάλιστα περπατάμε ακριβώς προς το χειρότερο μέρος του Καγιάο, χωρίς να το γνωρίζουμε εμείς. Προς μια χωματερή, μακριά από τον υπόλοιπο πολιτισμό και την αστυνομία. Ναι. Περπατάμε και μας σταματάει μια κυρία. Πού πάτε από εδώ? Λέμε, μια βόλτα. Από εδώ θα σας κλέψω. Σίγουρα. Ναι, ναι. Μου έχει Ευχαριστούμε τύχει πάρα ακριβώς πολύ. το ίδιο. Όταν ήμουν Αργεντινή, θέλαμε με το φίλο μου να περάσουμε μία γέφυρα και μας βλέπει μία κυρία, έτσι, τουρίστες με πράγματα έτσι ωραία. Και λένε, παιδιά, άμα περάσετε τη γέφυρα, λέει, σας τα παίρνουν όλα. Α, ευχαριστούμε. Λέμε, οκ, να με πεις, ευχαριστούμε. Ναι. Καλά, να πούμε βέβαια φυσικά ότι αν έρθει ένας Γερμανός, ένας Άγγλος, ένας άσχετος με τα θέματα της Ελλάδας από μια χώρα, ας πούμε, ξένη, και έρθει στην Ελλάδα, ας πούμε για τη Θεσσαλονίκη, και πάει προς τα δυτικά, πάει σε κάποιες περίεργες περιοχές, περπατήσει πίσω από το σταθμό της Θεσσαλονίκης και αρχίσει να περπατάει μόνος του, Δεν είναι πολύ δεν θα διαφορετικό. είναι και πλήρως ασφαλές για αυτόν, έτσι. Το Θέλει παντού ίδιο προσοχή. πράγμα θα είναι αυτά Δηλαδή, που σε λέμε. κάθε χώρα υπάρχει επικινδυνότητα. Να μην λέμε για τη Λατινική Αμερική, Όχι. γιατί ακούγονται πάρα πολλά. Ότι είναι, ας πούμε, αποκεφαλισμοί, ότι έχουμε ακούσει ότι κόβουν μέλη. Είναι λίγο, νομίζω, υπερβάλλον στις ειδήσεις. Λίγο υπερβολικά, ναι. Και είναι λίγο και υπερβολικός ο κόσμος, ας πούμε, που βλέπει, ξέρω εγώ, όλα αυτά που κάνουμε και τα μέρη που πάμε. Π.χ. εγώ έχω δεχτεί άπειρα μηνύματα που λένε πρόσεχε, ξέρω εγώ, Λατινική Αμερική, πρόσεχε Αργεντινή, πρόσεχε Βραζιλία, πρόσεχε Μεξικό, πρόσεχε Αμερική. Είμαι σε φάση παντού προσέχοντα. πρέπει να προσέχω. Το πιο αστείο, ξέρεις ποιο είναι, Βάσο? Εμείς έχουμε γυρίσει όλη τη Λατινική Αμερική, έχουμε γυρίσει λίγο στην Ευρώπη κλπ. Το μόνο μέρος που μας έχουν κλέψει ήταν η Ελλάδα. Μέχρι τώρα. Στην Ελλάδα. Έχουμε ζήσει πιο πολλά χρόνια στην Ελλάδα όμως. Ναι, αλλά στην Ελλάδα γυρίσαμε για διακοπές για 3 μήνες. Κάναμε κάμπινγκ στην παραλία στο Ethnic στην Τριστινίκα. Και ένα παλικάρι μας έκλεψε το ηχείο. Το Bluetooth το ηχείο. Και δεν μας έχει τύχει στη Λατινική Αμερική. Τυχαίνει, Αν δηλαδή το πηγαίναμε με βάση τις εμπειρίες μας όμως, θα λέγαμε δεν χρειάζεται να προσέχουμε εδώ. Μόνο στην Ελλάδα χρειάζεται να προσέχουμε με βάση τις εμπειρίες μας. Αλλά προφανώς δεν πάει έτσι. Παντού μπορείς να έχεις μια κακή εμπειρία. Εμένα μου έχουν βγάλει μαχαίρι στο κέντρο της Θεσσαλονίκης 16 χρονών παιδί και μου ζήτησαν το κινητό μου. Δηλαδή αυτό δεν σημαίνει. αυτές τις ιστορίες, γιατί και εγώ Ναι, δεν έχω τελειωμό με αυτό αυτά. δεν σημαίνει ότι παντού πάντα υπάρχει κάποιος που χαραδοκεί με ένα μαχαίρι και ένα όπλο να σε σκοτώσει και να σε κλέψει. Φυσικά, εμένα η συμβουλή μου πάντα είναι: όπου έχει κόσμο είσαι πιο ασφαλής, όπου δεν έχει κόσμο δεν είσαι ασφαλής και πρέπει να προσέχεις πολύ παραπάνω. Το βράδυ με το που πέσει ο ήλιος γίνεται πιο επικίνδυνο το μέρος και φυσικά η οδηγία πάντα, αν είναι να μετακινηθείς, είναι να πάρεις Uber. Γιατί με τα ταξί πολλές φορές μπορεί να υπάρξει κάποιο πρόβλημα, δεν ξέρεις τη διαδρομή, δεν φαίνεται στο application που είσαι, δεν ξέρεις τα στοιχεία του οδηγού σου και αν όντως είναι ο οδηγός σου ή αν είναι κάποιος που το έχουν πάρει το όχημα και κάνουν διάφορα πράγματα με αυτό το όχημα. Εγώ δεν με φοβόμουν για ταξί τόσο πολύ. Αλλά νομίζω ότι το να περπατάς μόνος σου το βράδυ είναι λίγο το πιο επικίνδυνο που μπορείς να κάνεις. Αν δεν ξέρεις την περιοχή, έτσι. Κατά τα άλλα, μια Νομίζω χαρά. και αυτό. Δηλαδή πρέπει λίγο μόνος σου να κρίνεις που είσαι, τι κάνεις, να ξέρεις τι σου γίνεται. Αν ξέρεις τι σου γίνεται, εντάξει. Και Θεσσαλονίκη και Αθήνα και παντού. Παντού, είναι το ίδιο. παντού. Ωραία. Σούπερ, λοιπόν, να μην σε κρατήσουμε και πολύ ακόμα. Ξέρω ότι έχουμε ένα 2ωρο διαφορά, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί είναι 12 και 4 το μεσημέρι, εδώ είναι 2 και 4, σωστά. Ώρα για φαΐ, δηλαδή. Να Έτσι. σε αφήσουμε να απολαύσεις τα τάκο σου. Τα πικάντικά σου. Ευχαριστώ. Εμείς στην παραλία μας. Και εμείς στην παραλία εδώ, της Καϊπιρίνιας και το πνεύμα της Βραζιλίας, εδώ το ξέφρενο, που είναι πολύ παραπλήσιο και με το τι επικρατεί εκεί φυσικά στο Κανκούν. Πριν σε χαιρετήσουμε όμως, να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Θα σύστηνες στους ανθρώπους που βρίσκονται στην Ελλάδα να τολμήσουν κάτι τέτοιο, να αρχίσουν τα ταξίδια ή έναν πιο δραστήριο τρόπο να ακολουθήσουν τα όνειρά τους? Ναι, αυτό που προτείνω είναι να μην περιορίζονται σε αυτά που ξέρουν, σε αυτά που έχουν συνηθίσει, να δοκιμάσουν κάτι διαφορετικό, να κυνηγάνε τα όνειρά τους, να κάνουν αυτό που αυτοί θέλουν, πραγματικά, χωρίς περιορισμούς. Και να βγουν από τη ρουτίνα, έτσι. Ναι, ακριβώς. Και να μην φοβούνται και να μην βρίσκουν βασικά δικαιολογίες για τα χρήματα. Αυτό είναι μια δικαιολογία, είναι αλήθεια. Είναι μεγάλη δικαιολογία. Δικαιολογία, ναι.
Βάσο, κοίταξε, εμείς θα είμαστε σε επικοινωνία κιόλας, γιατί μπορεί να υπάρξει τώρα κόσμος που θέλει να έρθει σε επικοινωνία να πάρει λίγο κάποιες πληροφορίες όσον αφορά τα κρουαζιερόπλια, ίσως τα ταξίδια που έχεις κάνει, γιατί και εμείς δεν έχουμε πάει σε όλα αυτά τα μέρη που έχεις πάει κι εσύ. Έτσι μπορούμε να συνδυάσουμε λίγο τις γνώσεις μας και να έχουμε λίγο μια αποθήκη δεδομένων, μια τράπεζα δεδομένων που μπορεί να στηρίξει και τους συμπατριώτες μας που θέλουν να κάνουν το ίδιο με εμάς. Ναι. Και κάπου θα βρεθούμε σε ένα τροπικό νησάκι, έτσι. Θα σας πετύχω κάπου πάλι. Είμαστε στην ίδια ήπειρο αυτή τη στιγμή τουλάχιστον. Σε Οπότε πετύχουμε. Πάτε. Ούτε εμείς ξέρουμε, αλλά μετά πάμε από εδώ Παραγουάη. μάλλον πάμε Παραγουάη και το καλοκαίρι πάμε στην Ελλάδα. Θα είσαι. Εγώ έτσι στο μυαλό μου θα ήθελα να πάω καλοκαίρι, προς τέλος καλοκαιριού Ελλάδα, αλλά δεν λέω κάτι Βλέπουμε. γιατί ξέρεις, μπορεί να μου τη βαρέσει. Είμαι full χύμα, δηλαδή μπορεί αύριο να θελήσω να γυρίσω, γυρνάω άμα θελήσω. Άμα πω ότι οκ, καλά είμαι εδώ, μένω. Δεν έχω πραγματικά τίποτα στο μυαλό μου. Εντάξει. Ιδανικά, καλοκαιράκι, Ελλάδα, καλά θα ήταν. Τέλεια. Μπορεί να τα πούμε Ελλάδα, μπορεί να τα πούμε στη Λατινική Αμερική. Το αφήνουμε ανοιχτό, αλλά θα τα πούμε σίγουρα. Ναι. Ωραία. Καλό μεσημέρι και να περνάς υπέροχα Κανκούν. Ευχαριστώ πολύ, να περνάτε τέλεια. Πολλά φιλιά. Hasta luego. Hasta luego. Φιλάκια. Ciao. Ciao.